Καλησπέρα στο hashtag 4 Discord Podcast, εδώ με την γνωστή πλέον παρέα, τους απόλυτα φυσιολογικούς. Είμαστε γνωστοί όμως ή είμαστε άγνωστοι? Είμαστε και γνωστοί και άγνωστοι. Absolute cinema ήταν αυτό. Absolute cinema. Γιατί είσαι NPC? Έχω Το κάνει πολύ καλά. Τι με κορυδεύεις ρε μουνό πάνω. Οκ, οι συμπαρουσιαστές μας έχουν μπιφ μεταξύ τους από ό,τι βλέπετε. Δεν ξέρω γιατί. Είναι από την προηγούμενη φορά επειδή δεν μ' άφηνε να μιλάω για τον μπάσταρδο. Είπες μη μιλάς. Δεν μιλάς εσύ τώρα. Κανένας από κανένα από τα πρόσωπα δεν είναι επί την επιρρουσιών, έχω να πω εγώ. Είναι έτσι από τη φύση τους. Air fryer. Autism 101. Δεν έβαλα βούτυρο. Τέλος πάντων, είχαμε κάποια θέματα που είχαμε γράψει στο σημειωματάριό μου. Ναι. Και? Giveaway. Αρχικό. Giveaway. Ναι, giveaway καταψυγμένες πατάτες και 50 ευρώ public gift card. Όχι, εντάξει, δεν ήταν αυτό το θέμα. Δεν ήταν αυτό. Το θέμα ήταν το μετρό και η οπαδική βία και ο Chris Collier. Ωραία, λοιπόν. Σήμερα άρχισε να λειτουργεί το πέθανο άλλος. Ξύπνα. Θα έλεγα είμαστε live, αλλά δεν είμαστε live. Είναι μαγνητοσκοπημένοι, αλλά δεν πρόκειται να κόψει τίποτα, οπότε είναι σαν να είμαστε live. Είναι σαν να είμαστε live. Είναι σαν να είμαστε live, αλλά δεν είμαστε live. Είναι σαν να μην είμαστε live, γιατί δεν είμαστε πραγματικά live. Εσύ, κανένας δεν είναι πραγματικός. Όχι, ρε. Ναι. Όχι. Αφού κανείς δεν είναι πραγματικός. Δεν είσαι πραγματικός. Μαλακία, conspiracy theory είναι αυτό. No. I'm very real. Όχι. Ναι. Σκέφτομαι, άρα υπάρχουν. Όχι. Αυτό το είπε ο Chris Collier. Όχι, το είπε τέτοιος, ρε. Το είπε και ο υπολογιστής. Όχι το είπε ένας άλλος fucking φιλόσοφος, ρε, πιο υπολογιστής. Πώς τον είπαν εκεί το φιλόσοφο? Πού δεν να θυμάμαι πώς το λένε. Δεν ξέρω πολλούς φιλόσοφους. Φιλόσοφο. Ένας φιλόσοφο. Γάλλος, Ιταλός. Τι γίνεται εκεί πίσω? Τι κούλη. Μητέρα jumpscare. Όχι. Ο τέταρτος χαρακτήρας. Ο Αγκούρης τι κάνει, by the way? Πιστεύω όλοι οι fans ρωτάτε τι κάνει ο Αγκούρης. Θα σας απαντήσω. Αλλά πρέπει να μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο για να μάθετε. Μείνε μέχρι το τέλος αυτό το βίντεο και κάνε like για να μάθεις τι απέχει το Αγκούρη. Όχι, εντάξει, θα σας πούμε από τώρα. Πούμε από τώρα, εντάξει. Ωραία. Αυτό το έχει πάθει ο Αγκούρης. Είναι όντως σοβαρό θέμα, γι' αυτό το πω σοβαρά. Ωραία, λοιπόν. Μην γελάτε όμως, είναι σοβαρό θέμα. Ωραία. Ο Αγκούρης έχει καρκίνο στο πνευμόνια του. Λοιπόν, δεν έχει καρκίνο. Όχι. Μην γελάτε, ρε, είναι αστείο. Δεν έχει, μια χαρά είναι. Ο Αγκούρης δυστυχώς δεν ξέρω έχει γιατί. πάει στο νοσοκομείο. Δεν ξέρω πότε μπορεί να ξαναγυρίσει για να μπει σε ένα δίσκο. Δεν ξέρω γιατί θέλει να τον πεθάνει τον Αγκούρη. Μια χαρά είναι το παλικάρι. Μια χαρά είναι το παλικάρι. Εγώ λέω αυτό, ρε φίλε, που μας είπε ο γιατρός του. Δεν έχει καμία επαφή με κανένα γιατρό. Βασικά έχει πεθάνει. Το είπε.
Εμένα έχει να μου καλέσει από χθες γι' αυτό. Ο Αναστάσης Πουρλιάκας έχει πεθάνει. Εντάξει. Γι' αυτό δεν μας νοιάζει καν Ναι, κιόλας. αυτό Πώς να ξέρεις, εντάξει, δεν κανένα πρόβλημα. είναι ένα πλασματάκι είναι τώρα και τριγυρνάει. στην Ελλάδα. Ένας Τους καλικάνδαρος. τριγυρνούσε βασικά. Πέθανε. Τον έχω δει με ένα μηχανάκι τώρα πεθαίνει στον δρόμο. Κοίτα, πώς δεν είχε πεθάνει εκείνη τη φορά είναι ακόμα... Να ψοφούσε, ρε, να ψοφούσε. Οπα! Τι λες, ρε. Τι, ρε. Δεν είναι πολύ correct αυτό. Θα μας πέσει το βίντεο. Θα έρθει η Σούζαν και θα μας ρίξει το βίντεο. Παιδιά, αυτό το σκουφί μαλακία είναι που φοράω, να ξέρετε. Μην του πάτε. Περιμένεις να πω πως σου κάθεται καλά, δεν σου κάθεται καλά. Ελπίζω να ψοφήσεις αυτή τη στιγμή έτσι. Οκ, κάτσε. Rewind λίγο, πάμε πίσω. Ωραία, λοιπόν. Παιδιά, το μετρό άνοιξε. Έχει ανοίξει το μετρό, παιδιά. Έχει ανοίξει το μετρό. Σήμερα, 30. Έχει ανοίξει και μια κολοτριπίδα, αλλά δεν λέω πια να έχει ανοίξει. Πού πάει. Μέχρι το Μπαρδάρι και Καμάρα. Ναι, το χειρότερο μετρό όλων των εποχών. Κάτσε, αλλά... περίμενε. Λοιπόν, περίμενε. Λοιπόν, μου λες ότι η πρώτη φορά που άρχισε νομίζω τα πρώτα έργα ήταν το 80 κάτι, το 86 νομίζω, οπότε από τότε που ξεκίνησε αυτά τα κοντά 40 χρόνια άνοιξε σήμερα. Βάλ' το πίσω το σκουφί. Άνοιξε σήμερα και πηγαίνει στην τρελή απόσταση που Καμάρα με Βαρδάρι είπες. Yeah. Ξέρεις όμως τι. Ναι. Είναι σε πόλη, ρε φίλε, που δεν έχει ούτε εκατομμύριο πολίτες. Η Καμάρα δεν έχει ανοίξει ακόμα. Μόνο πάνε είναι, δεν είναι έλα. Είναι μόνο πάνε, δεν είναι έλα. Όχι, δεν άνοιξε. Μέχρι χθες δεν ήταν ανοίξει. Άνοιξε. Όχι. Σήμερα ξέρω ότι ήταν τα εγγένεια. Άνοιξε. Όχι, ξέρεις τι. Οκ, είναι χάλια, αλλά είναι σε πόλη που δεν έχει ούτε εκατομμύριο πολίτες. Δηλαδή, εσείς τι περιμένετε, θα έχουμε αυτό του Παρισιού, ας πούμε, ή τους όχι, Βερολίνου. αλλά ξέρεις τι, όταν κάτι το δουλεύουν 40 χρόνια... Όχι, λέω δηλαδή σαν δρόμο, σαν τέτοιο δρόμο, ρε φίλε, δηλαδή είναι μια δρομολόγιο. Δεν είναι σε όλη την πόλη, είναι δρομολόγιο. Δεν είναι μεγάλο. Ναι, γιατί είναι η πόλη ούτε ένα εκατομμύριο. Ναι, δεν είναι όμως. Κοίτα, γνωρίζω ότι η Σαλονίκη δεν είναι σαν το Τόκιο, ωραία. Ναι. Αλλά... Καν το Τόκιο δεν έχει τόσο κόσμο το μεταξύ. Τόσο κόσμο, το Τόκιο. Ναι, τέλος πάντων. Λοιπόν, ξέρεις τι, 40 χρόνια είναι λίγο πολλά. Ναι, ξέρω ότι έχει 700.000 αρχεία από κάτω, γιατί απλά όλη η πόλη ήταν συμπρωτεύουσα από πάντα από τότε που ιδρύθηκε και έχει τα πάντα από κάτω και δεν μπορούσαν. Αλλά ζούμε και στην Ελλάδα. Τι συμπρωτεύουσα. Συμπρωτεύουσα. Τι εννοείς πάντα συμπρωτεύουσα. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Δεν ήταν η Θεσσαλονίκη με λιμάνι μεγάλο. Η δεύτερη σημαντικότερη πόλη της Βυζαντινής. Λέω. Εγώ δεν λέω σημαντικό, λέω συμπρωτεύουσα, ρε φίλε. Τι είναι η συμπρωτεύουσα, φίλε μου? Η συμπρωτεύουσα είναι official τίτλος αυτός, είναι όπως είναι συμπρωτεύουσα. Να ξέρεις, και τώρα που λέμε ότι η Σαλονίκη είναι συμπρωτεύουσα, δεν είναι official τίτλος, δεν είναι ότι είναι τιμητικός τίτλος. Καλά, εντάξει. Όχι Γιάννης Γιαννάκης, Τι εννοείς? Δεν είναι η δεύτερη πρωτεύουσα της Ελλάδας. Τη λέμε συμπρωτεύουσα μόνο και μόνο, και όχι μόνο εμείς που είμαστε Σαλονικής, και η πολιτική και όλα αυτά, είναι τιμητικός τίτλος που έχει δοθεί στην πόλη λόγω της ιστορικής σημασίας της πόλης στην Ελλάδα. Οκ. Εγώ να πω λίγο κάτι, παιδιά. Για πες.
βάλτε στα σχόλια αν συμφωνείτε με αυτά που λέει ο τέτοιος, ο Γιάπερ από δίπλα μου. Ή όπου είναι, δεν ξέρω που είναι ο Γιάπερ. Ο Γιάπερ ο τέτοιος, δηλαδή αυτός με το μουστάκι. Μαλάκι. Με τον πίνει και αφήστε ένα comment αν συμφωνείτε με τον Ιάσου. Κάνε like επίσης και subscribe και πατήστε και το κουμπουνάκι που για μένα. κουδούνι ρε. Την καμπάνα. Όποιος πατήσει το κουδούνι θα το βρω και θα τον πλακώσω στο ξύλο. Δεν θέλω να πατήσω. Δεν θέλω ρε, δεν το πατήσω. Πατήστε το κουδούν. Πάτου κουδούν. Αν πατήσει το κουμπούν, την κουμπούρα. is twink. Τέλος πάντων, εντάξει, όχι, είναι. Εντάξει. Ναι, έχει όμως δεν έχει οδηγό, άρα δεν μπορεί να γίνει ανθρώπινο λάθος. Ναι, ναι. Ανθρώπινο λάθος λόγω του οδηγού, ναι, δεν μπορεί να γίνει. Ανθρώπινο λάθος λόγω του κατασκευαστή μπορεί να γίνει. Αλλά κάτι που δίνω στο μετρό της Θεσσαλονίκης είναι το μοναδικό στην Ευρώπη και το πρώτο στην Ευρώπη, δεν ξέρω, που έχει τέτοιο. Δεν έχει οδηγό. Έχουμε αυτή την πρωτιά. Από όλες τις πόλεις της Ευρώπης την πρωτιά αυτή την έχει η Θεσσαλονίκη. Ναι, μπράβο, αυτό είναι λίγο άξιο. Εντάξει, φίλε, η Θεσσαλονίκη δηλαδή σε πληθυσμό και σαν πόλη, σε τι κατάταξη θα την έβαζε σε Ευρώπη tier list? Σε Ευρώπη, κοίτα, θα την έβαζα σε μία από τις ομορφότερες της Ελλάδος και της Ευρώπης. Άμα είσαι τουρίστας και έρχεσαι στη Θεσσαλονίκη, θα δεις μια πανέμορφη πόλη. Άμα είσαι Σαλονικιός, δεν έχει την ίδια άποψη. Παίρνει την καράβλα σου, κούβλη. Το ίδιο για παράδειγμα στη Βουδαπέστη. Πήγαμε στη Βουδαπέστη, λέμε πανέμορφη πόλη. Άμα ρωτήσει κάποιον από εκεί που είναι από τη Βουδαπέστη, θα σου πει πω, είναι η χειρότερη πόλη της Ευρώπης. Είναι αυτό. Το νομίζω εσύ πόλη. Ever. Τι? Απλά λέω αυτό ισχύει νομίζω σε κάθε πόλη. Ναι, γι' αυτό. Θεωρώ ότι η Θεσσαλονίκη είναι μία από τις πιο ομορφότερες, γιατί έχει αυτό το συνεχές για χιλιάδες χρόνια. Γιατί τα περισσότερα, ας πούμε, οι περισσότερες ευρωπαϊκές πρωτεύουσες, έχεις κάτι το οποίο δεν χρονολογείται πάρα πολύ παλιά. Τα κάστρα της Θεσσαλονίκης είναι, πρώτον, είναι ρωμαϊκά, βυζαντινά ρωμαϊκά. Έχουμε τη Ρωτόντα, έχουμε τα ανάκτορα του Γαλέριου, την Καμάρα. Όλα αυτά είναι πότε, ποιον αιώνα, 4ο αιώνα μετά Χριστόν. Και έχουμε και τα αρχαιολογικό μουσείο και όλα αυτά που είναι προ-Χριστού. Οπότε, ναι, έχουμε όλο αυτό. Σίγουρα σε αρκετά, ας πούμε, ευρωπαϊκά κέντρα που υπήρχε η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία θα δεις πάρα πολλά, αλλά και πάλι τα περισσότερα έργα, ας πούμε, και κτίσματα, όλα αυτά είναι των αυτοκρατοριών του Μεσαίωνα και της Αναγέννησης. Γι' αυτό και είναι σε συγκεκριμένο. Η Αναγέννηση κάπως άρχισε όταν τελείωσε το Βυζάντιο. Ναι, θεωρείται τότε για τον πάρα πολύ απλό λόγο ότι οι Έλληνες διανοούμενοι φύγαν από το Βυζάντιο και πήγαν στην υπόλοιπη Ευρώπη, Ιταλία κυρίως, και εκεί δίδαξαν και μετέφεραν τα γράμματα και τις γνώσεις σε εκείνες τις περιοχές και έτσι έγινε αναγέννηση. Γνώμη για το Κρίστοφερ Κολόμβους. Ο Κολόμβος... δεν ξέρω τι είπες. Ο Κολόμβος είχε... Πολύ καλό παιδί. Καλό παιδί. Πολύ καλό παιδί. Πολλά καλό παιδί, Σαμία. Ωραία. Και τούτο εγώ τον έμαθα το τέτοιο από το Fortnite. Τον Κολόμβο. Ναι, τζαμέν και μου λάλησα τούτος. Ακούστε εδώ. Μου είπαν, έλεγα, πάει το νερό. Μου λάλησε ο Κριστόφορος Κολόμβους από το Fortnite. Εν την Αμερική ήταν εύκολο να βρεθεί. Αλλά εν το πονί της μάνας σου δεν ήταν τόσο εύκολο. Αλλά εν το βρήκα επειδή είμαι ο Κριστόφερ Κολόμβου. Ό,τι γουστάρω θα κάνω εγώ, όλο τι θέλω θα εξερευνώ. Και τον είπα, αγαμίσου ρε μάλακα.
Αυτή είναι η ιστορία μου. Ο Κρίστοφερ Κολόμπος ήταν εγκύμβριος, για να το ήξερα. Ναι. Άρα να μιλήσουμε για το κυπριακό ζήτημα μετά. Να το λύσουμε. Να το λύσουμε. Πηδία, έλα. Κοίτα, ο Βιδίας δεν πρόκειται να κάνει τίποτα, οπότε εμείς έχουμε περισσότερες πιθανότητες να κάνουμε κάτι. Είναι στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο Εντζάμια. Ναι. Άλλο, ο Ήλον Μάσκ αγαπάει το Φιδία. Ναι, και είναι στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και λέει λοιπόν, ανεβάζει πόσο στο Instagram και λέει λοιπόν ψηφίστε για το ποια απόφαση να πάρω. Και βλέπεις από κάτω άτομα που να λένε ότι είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον που εγώ που είμαι από την Κολομβία μπορώ να έχω άποψη σε αποφάσεις του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Τον ψηφίσαμε. Μπορούν άνθρωποι από διάφορες περιοχές στον κόσμο να έχουν γνώμη. Ναι, για το τι θα κάνει η Ευρώπη. Τι καλό πράγμα. Τραγικό λίγο. Ξέρεις κάτι, εγώ αρχικά δεν νόμιζα να ήταν τόσο τραγικός, αλλά είναι πολύ τραγικός. Είναι. Εγώ δηλαδή στην αρχή έλεγα, θα έχει πλάκα αυτό το παιδί, δεν ξέρει, εντάξει, θα μάθει μωρέ. Καλύτερο από το να βγει από τις σκατόγοι που δεν κάνουν τίποτα. Κοίτα, ναι, νομίζω ένας το είχε ξανακάνει ένας κωμικός που είχε κατέβει, ένας Γερμανός που είχε κατέβει, ας πούμε, και έδειχνε πράγματα. Αλλά ο Φιδίας είναι. Δεν είναι την παραμικρή ιδέα. Είναι αυτό που λέγαμε. Το μόνο καλό που έχει κάνει είναι να κάνει λίγο expose στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή το salary. Σε μισθούς και αυτά. Αλλά μετά είναι φάση ότι πολλοί. Λοιπόν, αποφασίστε εσείς για μένα. Και εσείς είναι. Ναι, γιατί ποιο είναι το θέμα. Το Instagram και το TikTok δεν είναι ότι απευθύνεται και δεν έχει πρόσβαση, ας πούμε, μόνο οι Ευρωπαίοι πολίτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έχει όλος ο κόσμος. Οπότε, κυριολεκτικά, όλος ο κόσμος μπορεί να δει τι ανεβάζει ο Φιδίας και πολλές φορές ανεβάζει ψηφοφορίες και τα λοιπά για το το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο έβγαλε προς ψήφιση αυτό το νομοσχέδιο, δεν ξέρω κι εγώ τι κατά κάνει. Να το ψηφίσω, ναι ή όχι, και μπορεί να είναι ο άλλος από όποια χώρα μπορεί να είναι πέρα από την Ευρωπαϊκή Ένωση και να ψηφίσει ναι ή κατά. Και μετά αυτό να το κάνει ο Φιδίας. Γιατί πιστεύει ότι δεν ξέρω τι. Ο ευρωπαϊκός λαός αποφάσισε και είναι, ξέρω εγώ. Μην πάτε να δείτε το νέο thumbnail του νέου βίντεο του Φιδία. Μην δείτε το νέο βίντεο του Φιδία. Το thumbnail μόνο. Μόνο από το thumbnail. Δείτε το όλοι. Δείτε το όλοι. Τώρα μπείτε. Θέλω να δείτε τώρα. Πατήστε αυτό το βίντεο και μπείτε το άλλο. Το νέο βίντεο του Φιδία. Δεν έχω την παραμικρή ιδέα και δεν έχω. Ναι, το μόνο ας πούμε που έχει κάνει ο Φιδίας είναι αυτό expose με την Ευρωπαϊκή Ένωση και το γεγονός ότι ο Elon Musk κάνει repost αυτά που ανεβάζει ο Φιδίας στο X. Και έχουμε 1, 2, 3 σχόλια του Musk για το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Ναι, αυτό τίποτα άλλο. Είμαστε για το κυπριακό Elon Musk που καταντήσαμε. Ναι. Αλλά πρέπει να μαθαίνει ο κόσμος. Καλό είναι αυτό. Ναι. Και πάλι όμως δεν έχει κάνει τίποτα ο Φιδίας. Τι λέει, κάτι λέει για τους Τούρκους. Δεν ξέρουμε όλη την ιστορία. Ναι, λέει χαζομάρες, αλλά είναι καλό που ένας τέτοιος διάσημος άνθρωπος που έχει λίγο influence με την Αμερική, που να μαθαίνει λίγο τον κόσμο για αυτό το πολύ σοβαρό θέμα. Ναι, εντάξει. Που στην πραγματικότητα δεν μιλάει κανείς γι' αυτό, επειδή νοιαζόμαστε για την Παλαιστίνη και για την Ουκρανία. Για κάποιο λόγο η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν δίνει σημασία που στην πραγματικότητα η Κύπρος είναι κομμάτι της Ευρωπαϊκής Ένωσης και επίσημα, ωραία, κομμάτι και γη της Ευρωπαϊκής Ένωσης την έχει επιβληθεί μια άλλη δύναμη πέρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης που γενικότερα προβάλλει μια εχθρικότητα προς την Ευρωπαϊκή Ένωση και κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, χωρίς επίσης να σέβεται τους διεθνές κανόνες και διεθνούς νόμους. Όπως το δίκαιο της θάλασσας που λέει δεν υπάρχει.
Εντάξει, είναι λίγο yapping session για το θεώματα της θάλασσας τώρα και χαζομάρες. Τι χαζομάρες ρε εσύ βλαμμένος. Το δίκαιο της θάλασσας. Ωραία, λοιπόν. Λοιπόν, ακούστε, λοιπόν, τώρα, ανοίξτε τις κάμερες, ρε. Λοιπόν, τι γίνεται με την Τουρκία, ωραία, και το δίκαιο της θάλασσας. Το ΟΗΕ, το UNCLOS νομίζω λέγεται, με το δίκαιο της θάλασσας, λέει ότι κλασικά ότι μια χώρα έχει την ΑΟΣ, τη δικιά της και τα λοιπά, σε περιοχές που διαμένει κόσμος και τα λοιπά. Όμως, τι γίνεται. Η Ελλάδα έχει πάρα πολλά νησιά στο Αιγαίο που μένει κόσμος και διεκδικούν ΑΟΣ. Οπότε βρήκε πάρα πολύ έξυπνο η Τουρκία να ξέρει ότι τα νησιά δεν μπορούν να παράξουν ΑΟΣ. Και αυτό ισχύει για όλα τα νησιά του Αιγαίου και την Κύπρο. Τι για πάρεις. Εξηγώ λίγο το δίκαιο της θάλασσας. Δεν άκουγα. Και ποια είναι η θέση της Τουρκίας γι' αυτό. Ωραία. Και επίσης επανειλημμένα έχει πει η Τουρκία ότι σαν σαν αιτία πολέμου, τώρα ξέχασα τη φράση πώς λέγεται, ότι άμα η Ελλάδα κηρύξει στο Αιγαίο 12 ναυτικά μίλια, που τα 12 ναυτικά μίλια είναι από οποιοδήποτε έδαφος ενός κράτους, 12 ναυτικά μίλια στη θάλασσα, αυτό θεωρούνται υδάτινα σύνορα. Ωραία. Δεν είναι μόνο ότι ΑΟΣ είναι τα σύνορα του κράτους. Οπότε άμα η Ελλάδα κηρύξει 12 ναυτικά μίλια, όλο το Αιγαίο κλείνει και είναι ελληνική λίμνη. Κάτι είχε πει ο πρόθειος μου για τα ναυτικά μίλια. Ναι. Αυτή τη στιγμή, για παράδειγμα, η Ευρωπαϊκή Ένωση στους επίσημους χάρτες της Επιτροπής έχει την Ελλάδα με την ΑΟΣ που είναι η φυσιολογική ΑΟΣ με βάση τους διεθνείς νόμους και 12 ναυτικά μίλια. Η θέση της Τουρκίας φυσικά είναι ότι δεν μπορεί νησί να παράξει ΑΟΣ, μόνο κράτος, χώρα. Γι' αυτό δεν υπάρχει ΑΟΣ ούτε στην Κύπρο, η Κύπρος δεν έχει ΑΟΣ και γι' αυτό βλέπετε και στις ειδήσεις που δείχνει το τι θέλει η Τουρκία και είναι ένα τεράστιο πράγμα που δεν υφίσταται. Τα θαλάσσια σύνορα, να τα έχω εγώ πάντως τώρα φωτογραφία εδώ πέρα, δεν μπορώ να σας τα δείξω. Ανάβασα το screen. Δεν κάνω τέτοια αγάμψε μας. Θα το κάνω έτσι λίγο, μήπως μπορεί να το δείτε. Ναι, αυτά είναι ας πούμε τα υδάτινα σύνορα της Ευρώπης, και της Ευρώπης φυσικά και της Ελλάδας. Ναι. Η Τουρκία λέει ότι ξέρεις τι, δεν υφίσταται αυτό και πίπες. Για πάρα πολύ εκεί η Τουρκία. Αλλά εντάξει, ξέρεις κάτι. Αλλά ναι, τα 12 ναυτικά μίλια βέβαια δεν ξέρω το τι και πώς. Ναι. Η Τουρκία έχει πει ότι είναι κάζους μπέλι για τα 12 ναυτικά μίλια. Όχι, κάζους μπέλι, Ναι. Παιδιά, όσοι παίζουν Hearts of Iron και Europa Universalis ξέρουν. Τι εννοείς? Όσοι ξέρουν. Οκ, ναι, ξέρεις κάτι. Λογικό όμως για το να το κάνει αυτό, γιατί βλέπω ότι η Ελλάδα έχει ένα δύναμο κράτος και λέει αυτό, ότι ναι, για κάποιο λόγο, ναι, και το θέμα ποιο είναι, εκτός ότι έχουμε ανδρίκελα να μας κυβερνούν αυτή τη στιγμή και μαριονέτες, η Ευρώπη που θα έπρεπε να κάνει κάτι, γιατί δεν είναι ότι η Ελλάδα είναι, ξέρω εγώ, Σερβία που δεν είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Ελλάδα είναι κρίσιμο κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μόνο η Γαλλία. Η Γαλλία έχει δείξει, ας πούμε, τη φιλία της προς την Ελλάδα. Αλλά ναι, η Γερμανία πάντα ήταν με τους Τούρκους. Οπότε κρατάει αυτή την ουδέτερη, παύλα, φιλοτουρκική πλευρά. Και απλά κανείς άλλος δεν νοιάζεται. Οι Γερμανοί παίζανε τα πιο μυστικά μουνόπανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ.
Κάνει τους χωνεύει τους Γερμανούς. Μα ρε φίλε, αυτό που έχει και με τη Ρωσία, εμείς δουλεύω εναντίον των ΝΑΤΟ. Δεν ξέρω. Οι Γερμανοί δεν ξέρω ποια είναι η φάση με τους Γερμανούς. Είναι περίεργη. Εντάξει, δεν το κάνανε όπως όταν εμείς με την Ιουγκοσλαβία ήμασταν, θα τους δώσουμε τα πλάνα. Εντάξει, δεν είναι έτσι. Αλλά φαίνεται με τη Ρωσία δεν θέλουν να κερδίσουν Ουκρανία, αλλά δίνουν όπλα. Είναι μουνόπανο, το κάνουν πίσω. Δεν το καταλαβαίνουμε εμείς. Αν αγαμηθούν, ρε, εγώ δεν τους αγαπάω τους Γερμανούς. Να τους αφήσουν από καρκίνο, ρε, τα κάνουν. Θυμάμαι χαρακτηριστικά όταν είχε βγει η είδηση ότι πέθανε ο Σόιμπλε και όλοι γράφανε στις εφημερίδες δεν θα μας λείψει ποτέ. Καλά έκανε και πέθανε. Ναι. Γνώμη για το νέο Ιλουμινάτι. Νέο Ιλουμινάτι. Ποιο είναι το παλιό, τι είναι στο νέο. Ο νέος είναι ωραίος, αλλά ο παλιός είναι αλλιώς. Ο παλιός πέρασε το Ice Wall. Οκ. Έφυγε. Εντάξει. Έχει φύγει από το γνωστό κόσμο. Εντάξει, πήγε στην Αγκάρθα. Γνωστό. Ναι. Κι άλλο είναι γνωστό και άγνωστο ταυτόχρονα. Μόνο εμείς είμαστε γνωστοί και άγνωστοι ταυτόχρονα. Πολύ καλή. Ναι, να τους κάνουμε μια εγγραφή στο κανάλι και να χτυπήσουμε και το καμπανάκι. Καλό είναι. Καλό είναι να το κάνουμε και αυτό. Ναι, οπότε... Ποια είναι η νέη Ιλουμινάτη, δηλαδή, τι είναι με τους νέους... Είναι αυτοί που δεν πέρασαν το Ice Wall για να συνεχίζουν να κυβερνούν τον known world. Αχα. Μπορείς να δώσεις κάποια ονόματα? Όχι. Δεν μπορείς. Γιατί θα με πιάσουν. Άμα θέλετε για ονόματα, δείτε Alex Jones. Ναι, τέτοια μόνο. Ο μόνος άνθρωπος που πραγματικά ξέρει και από ονόματα είναι ο Alex Jones. Ξέρει του πούστη τα πράγματα ο Alex Jones. Εγώ φοβάμαι και να λαλήσω. Τον Alex Jones τον έχουν εκεί και λένε να τον έχουμε μιλάει. Τώρα τον προσπαθούν να το πούνε, είναι τρελός, είναι παλαβός, είναι τέτοιο. Εντάξει, αλλά ο Alex Jones ξέρει πάρα πολύ καλά τι λέει. Δεν έχει κανένα θέμα σε αυτό. Πριν συνεχίσουμε, παιδιά, γράψτε στα comments άμα έχετε φτάσει μέχρι εδώ. Get well soon, Αγκούρη. Επειδή είναι στο νοσοκομείο και επειδή έχει καρκίνο, γράψτε το, παιδιά, θα γίνει καλά με το κάτι. Άμα πάρουμε 10. Σταμάτα να προσπαθείς να το ξεκάνεις, ρε. 10 σχόλια με get well soon, Αγκούρη, θα γίνει καλά και θα γυρίσει το επόμενο podcast. Αλλιώς θα ψοφήσει. Θα τον ξεκάνεις εσύ. Κάνει ο καρκίνος. Να είστε σίγουροι ότι αν θέλετε να σώσετε έναν άνθρωπο, έναν πολύ καλό παιδί, παρακαλώ πάρα πολύ, γράψτε στα σχόλια. Get well soon, Αγκούρη. Στείλτε μας λεφτά για τις δωρεές. Ο Όντιν στα ελληνικά πώς είναι? Τι Οδυσσέας. Ο θεός της Νόρς μυθολογίας. Ναι, εννοείς ας πούμε το ανάλογο ή... Όχι, πώς λέγεται πώς το κάνεις translate? Όντιν. Ξέρω εγώ. Οδύνη. Ποιος κερδίζει, ο Οδύν ή ο Ζεύς? Σε μάχη μέχρι θανάτου. Ζεύς. Ναι, και εγώ αυτό πιστεύω. Ζεύς. Παιδιά, γράψτε στο chat, ποιοι νομίζετε κερδίζει. Τώρα τι θα κάνουμε, power level θεούς της μυθολογίας? Ναι, ο Wukong εναντίον Ζεύς τώρα. Τραγούδι του 2021. Ποιος παίρνει το power? Ο Άμον Ρα ή ο Δίας, παιδιά? Ο Δίας πάλι. Ο Δίας είναι ο πιο δυνατός επειδή είναι γέρος και αστραπέος. Ο Απόλλωνας ή ο Θόθ? Ο Θόθ. Ο Θόθ. Ο Θόρα.
Όχι ο Θόρ, ρε. Ο Θόθ. Ο Θόθ. Ο Θόθ. Από την Αιγύπτια μυθολογία. Ναι. Για να τον ψάξω, παιδιά. Δεν ξέρεις το Θόθ. Τον έμαθα τώρα. Κερδίζω. Ο Θόθ θα κερδίσουμε. Κερδίζω ο Θόθ. Οκ, ο Κράτος ή εναντίον όλους. Γράψτε στα σχόλια, παιδιά, και πείτε μας μια μάχη για να την συζητήσουμε. Εν τω μεταξύ είναι πάρα πολύ αστείο που απλά εμείς οι δύο μιλάμε και απλά βλέπουμε το πάνω μισό του Κουμαλαλά και απλά είναι να τρώει. Απλά τρώω. Χόντρε, χάσκανε κιλό, ρε. Τι τρως, γαμίνα? Κατεψυγμένες πατάτες με κεφτεδάκια. Γι' αυτό δεν χάνεις κιλά. Είπαμε θα το κάνουμε giveaway. Πεινούσα. Sorry για το giveaway, παιδιά. Έφαγα το giveaway κατά λάθος. Κατά λάθος. Έφαγα και εγώ κατά λάθος την 50 gift card. Δεν ήθελα, αλλά... Άρα τώρα τελειώνει. Τι τελειώνει? Τα πατατάκια. Ο χρόνος σου πριν πας σε έφραγμα. Από τα λιπίδια που καταναλώνεις και θα φρακάρουν την αρτηρία σου. Ναι. Μην τρώτε πολλές μπάρες πρωτεΐνης. Γιατί θα κολλήσουν στο στομάχι σου και δεν θα μπορείς να τα χέσεις και μετά θα έχει πάθει κόσμος να πρέπει να κάνει χειρουργείο για να βγάλει τα σκατά μέσα από το στομάχι του. Νιώθω ότι απλά παραπληροφορείς αυτή τη στιγμή τον κόσμο. Δεν νομίζω. Όχι, δεν παραπληροφορώ τίποτα. Έχει γίνει αυτό. Έχει γίνει αυτό. Παιδιά, Όντως έγινε. κάντε like άμα έχετε κάνει πλήση στο μάχο. Ξέρεις κάτι, ρε φίλε? Άμα δεν με πιστεύεις να πάω να ψοφήσεις. Δεν μπορώ να πεθάνω όμως. Μπρο. Είμαι αθάνατος. Τι? Είσαι λίγο μαλάκας. Γιατί? Γιατί έφυγες να ψοφείς ο φίλος σου, εντάμε. Ποιος εγώ? Ναι. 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 Εγώ δεν ευχήθηκα να ψοφήσω ο φίλος μου. Εγώ είπα get well soon, αγκούρι. Ναι, αλλά Τι? το αγκούρι είναι μια χαρά. Δεν έχει τίποτα. Ναι. Ναι, αυτό είναι ψέματα. Όχι, δεν είναι. Παραπληροφορείς τον κόσμο. Τώρα κάτω από το βίντεο θα μας κάνει fact check ο Ματσάιντη. Θα μας κάνει το αγκούρις. Θα μας κάνει fact Αγκούρι, check. άκου εδώ. Αυτό Κάτσε, το βίντεο είναι περίμενε. για σένα. I will still love you, my friend. Is this a murder case? What? Did somebody murder αγκούρις? Όχι, εσύ, you murder αγκούρις. Εγώ ρε μαγαμημένο. Ναι, σκότωσες τον αγκούρι. Ρε, δεν τρέψε. I know you do it. Αντί να σκοτώσει τον πάχο, σκότωσε τον αγκούρι. Γιατί Εγώ. να σκοτώσεις τον Ναι. αγκούρι? Ναι, εγώ σκότωσα τον αγκούρι, ναι, εντάξει. Τι? Άλλος. Ναι. Άλλος τι? Τι ακούγεται, ρε, τι Άλλος. ακούγεται. Άλλος πυροβόλησε το όπλο όμως, αλλά εμένα... Πυροβόλησε το όπλο. Το όνομά του αρχίζει Ζαπωνί. Καταρχάς. Α, Το είχα χάσει μια μικρή εβδομάδα. Δεν εντάξει. το είχε το όπλο. Και μου λέει, χαχά, συγγνώμη, ξέχασα να το δώσω πίσω. Εσύ. Ο Νι. Εσύ. Ο Νι. Ποιος είναι? Ο Νι. Εσύ. Ο Νι. Ο Νι. Τσαν. Ο Κριστιαν. Τσαν. Θα μάθει ο Κριστιαν είναι πατέρας. Ο Τυρόπιτας ανεβάζει ωραία βίντεο. Πάντε κάντε το subscribe. Που κολλάει. Ήθελα πώς να το πω γιατί μ' άρεσε στο YouTube. Καλό παλικάρι. Coca-Cola. Τυρόπιτα, άμα βλέπεις αυτό το βίντεο, γράψε 35 comments και ένα comment από αυτά είναι στίχος από ένα τραγούδι που αγαπάς. Αλλά κάθε στίχος πρέπει να είναι από διαφορετικό τραγούδι. Άρα πρέπει να γράψεις 35 στίχους από 35 διαφορετικά τραγούδια. Έχεις πολύ περίεργα request για το κοινό μας.
Αυτό είναι μόνο για το τυρόπιτα, άμα το βλέπω αυτό. Ναι, αλλά έκανες και πριν κάτι request. Και εσάι, το θέλω να μου δώσεις ένα iPhone 15 Pro Max. Ωπα ρε παιδιά μου, πώς πήγαινε εδώ. What? Πού κολλάει ο KSI? Logan Paul. Ποιος κερσάει? Θέλω να κάνω call out το Logan Paul. Αλλά ο Κίσα και ο Jake Paul έλεγαν θα κάνουν box. Και δεν Να. έκαναν ποτέ ρε τα μονάδα. Όχι, θα κάνουνε. Έχει Έσε. κλειστεί. Ποτέ δεν θα γίνει. Έχω μεγάλη μύτη οπαδί, ναι ή όχι? Έχω. Πόσο εβραϊκή μύτη έχει ο Μπαϊτάρ? Όχι, είναι ρωμαϊκή μύτη. Είμαι σύβης του Ρωμάνου σου. Εβραϊκή έχεις. Ρωμά, όχι Για Ρωμά. να τη δω. Μύτη reveal, παιδιά, μύτη reveal. Άντε πάμε. 3, 2, 1. Είναι λίγο εβραϊκή. Είναι λίγο Ρωμά. Είναι λίγο, όχι αγγυλωτή. Είναι λίγο γαμψή. Για κάντε εσείς μύτη reveal. Άντε, για την οδηγία. Έλα να βρούμε τέτοιο, τις εθνότητες του καθένα μας από τις μύτες. Όχι, θα κάνουμε όλοι DNA test μήπως. Να κάνουμε έτσι. Κοίτα εδώ. Οκ, λοιπόν. Κάτι σοβαρό δεν είχαμε να πούμε σήμερα. Μιλήσαμε για το μετρό, μετά πήγαμε στο Κυπριακό για κάποιο λόγο και τώρα μετράμε τις μύτες μας. Α, ναι, κάτι άλλο. Τι άλλο, Είναι σε ένα Kanye West τραγούδι. What? Ο Kanye West. Α, ναι, είμαστε πολύ κοντά στο τρίτο παγκόσμιο. Ναι, ισχύει. Ναι, ξέρω εγώ. Ναι, βασικά θα δούμε, γιατί τώρα βγήκε ο Τραμπ. Θα δούμε άμα είμαστε. Ναι, αλλά παίζει να γίνει ο τρίτος πριν τον Τραμπ. Ναι, αυτό. Ισχύει. Μπορεί επίσης να προσπαθήσουν ξανά να φάνε τον Τραμπ. Όπως έγινε τις άλλες 2 φορές. Τον έχω bunker μέχρι τον Ιανουάριο. Από πότε έχει γίνει πόλεμος και να έχουν δοθεί εδάφη στην νικητήρια χώρα? Στην Ευρώπη γενικότερα. Ναι, αυτό. Γενικότερα. Αλλά μην είναι πολύ μικρό το έδαφος που δόθηκε. Είναι δηλαδή μεγάλο ποσό. Οκ ποσό. Ιουγκοσλαβία, ξέρω εγώ. Δόθηκε όμως σε άλλη χώρα? Δεν δόθηκε. Πώς ήταν η Ιουγκοσλαβία και πώς είναι τώρα η Σερβία. Ναι, δεν ήταν, η Ιουγκοσλαβία δεν ήταν Σερβία, ήταν πολλές χώρες μαζί. Και τώρα είναι ανεξάρτητες. Εννοείς του στυλ ότι 2 χώρες να πάλεψαν και η μία να πήρε δάφη από την άλλη, όχι να έσπασε. Ναι, όπως είναι το Ρωσία-Ουκρανία και το Ισραήλ-Παλαιστάιν. Κάτσε να σκεφτώ. Ποια θα μπορούσε να είναι, ας πούμε, μια χώρα η οποία να έκανε άνοιξη μια άλλη χώρα, να προσάρτησε. Είπε πότε. Ναι, αυτό σκέφτομαι. Πιο πρόσφατα, ναι. Εγώ παίζει να έχει πάρα πολύ καιρό. Πάρα πολύ. Γι' αυτό το λέω. Γιατί λογικά με τον Τραμπ θα τελειώσει αυτό το πράγμα. Ιάσονα. Ναι. Μαλάκα, ακόμη λέει αγαμίσου ρε μαλάκα. Εγώ θέλω να μιλήσω τώρα. Πόλεμο. Είχε δοθεί κάτι. Με τον ποιόνα? Με τον κρύο πόλεμο. Με τον κρύο πόλεμο. Όχι. Παιδιά. Χαλαρό πόλεμο. Όχι. Η τέτοια ρε, η Κριμαία ήτανε το ας πούμε. Ναι, όντως, η Κριμαία το 14, ναι. Το ξέχασα αυτό. Ναι, γιατί, άρα δηλαδή από το 14 δεν έχει να δοθεί και θα δοθεί μεγαλύτερο ποσό εδάφου. Θα δούμε τώρα τι θα γίνει, έχουμε ακόμα καιρό.
Ναι, αυτό. τυπικά είναι η Τραμπ. Κριμαία. Δεν είναι αναγνωρισμένη, ας πούμε, με συμφωνία ότι συνθηκολόγηση και τα λοιπά. Ναι. Αλλά μπήκαν οι Ρώσοι και λένε «Οπ, δικό μας». Και από το 2014 και μετά είναι της Ρωσίας. Λογικά αυτό που θα γίνει είναι το πλάνο κάπως της Τουρκίας που είχε πει ότι θα δοθεί το Κέρσον, Ζαπορυζιχία, το Ντόνιετς και το Λουτσάνσκ. Δεν ξέρω πώς το λένε αυτό, δεν είμαι Ρώσος. Αυτές οι 4 περιοχές τέλος πάντων θα δοθούν στη Ρωσία και το μέτωπο θα παγώσει και θα μπουν United Nations. Ναι, αυτή τη στιγμή η Ρωσία, η επίσημη θέση της είναι ότι έχει κάνει άνεξ, έχει τις 4 περιοχές εκείνες που είναι. Ναι, τις έχει εντάξει στο κράτος. Και άμα δεις ότι από επίσημους χάρτες που έχει εκδώσει η Ρωσία, εκείνες τις 4 περιοχές που είναι, τις έχει εντάξει. Αυτό εδώ θα πάρει λογικά. Ναι, μάλλον Ναι, δεν ξέρω. έχω εδώ ένα καλό χάρτη, παιδιά, που μπορεί να τον ανοίξω λίγο κάπου αλλού, τον χάρτη να φαίνεται πιο καλά. Να είμαστε, νάτος, αυτός είναι ο χάρτης, κάτι να σας το δείξω. Ναι, αυτές ας πούμε τις περιοχές, άμα δείτε, ωραία. Γιατί κοιτάς έτσι ρε γαμμένε κούμπλελη, γέλα λίγο. Ωραία, λοιπόν, η σκούρη γραμμή, αυτό το ριγέ ας πούμε, είναι αυτό που έχει αυτή τη στιγμή η Ρωσία. Αυτό το λευκό το διακεκομένο είναι αυτό που επίσημα η Ρωσία θεωρεί ότι είναι πλέον κομμάτι της Ρωσίας. Το έχει εντάξει στη Ρωσία. Αυτό εδώ, παιδιά. Αυτό εδώ. Όχι αυτό, αυτό με Όλο αυτό εδώ το... με τη λευκή τη διακεκομένη που είναι αυτό το θεωρεί ότι είναι ήδη της Ρωσίας και αυτή τη στιγμή... Ναι, αλλά έχει... Άρα καλό θα είναι για τη Ρωσία, τότε θα πάρει εδάφη. Ναι, άμα το κάνει αυτό ο Τραμπ συμφωνήσει. Ναι, δεν ξέρω άμα θα κάνει αυτό ο Τραμπ, άμα θα συμφωνήσει ή θα πει ξέρεις τι, θα φύγετε από την Ουκρανία και θα κρατήσετε την Κριμαία και ό,τι γινόταν στο Ντονέσκ. Ναι. Γιατί δεν ξέρω, μπορεί να γίνει η Ρωσία δεν θα φύγει έτσι απλά. Δεν θα πει «Α, μπήκε ο Τραμπ». Αντίο. Ναι, και δεν θα ξέρει αυτό. Ναι, η Ρωσία θα φύγει, συσσαγωγικά θα φύγει μόνο άμα είναι να κερδίσει. Ναι, αυτό είναι σίγουρο. Ναι. Το αληθινό ερώτημα είναι γιατί πώς δεν έχουν κατακτήσει ακόμα την Κιέβη. Το Κίεβο. Πώς απέτυχαν, το Κίεβο τέλος πάντων. Πώς απέτυχαν τόσο πολύ το invasion στο Κίεβο. Είχε μια... Νομίζω δεν επαρκούσε ο στρατός καλά. Γιατί είχαν πάει από πάνω και μετά απλά το παράτησαν. Και φύγαν απλά. Δεν κάναν κάτι. Και μετά πήγανε νότια. Επίσης δεν ξέρω άμα σύμφερε πολύ τον Πούτιν να τελειώσει τον πόλεμο πολύ λίγο. Δηλαδή να το τελειώσει. Γιατί Μα ήθελα να το τελειώσει σε ένα μήνα. Ναι, αλλά τον Πούτιν τον συμφέρει να συνεχίσει ο πόλεμος. Κερδίζει πολλά εκατομμύρια από κάθε μέρα που περνάει από τον πόλεμο. Έχει χάσει όλη τη ταξία το ρωσικό ρούβλι. Και όλοι οι πολιτικοί, οι Ρώσοι δισεκατομμυριούχοι δεν μπορούν να φύγουν από τη χώρα. Έχουμε εδώ τον Ιβάν Σαββίδη και δεν μπορεί να κάνει τα project. Άλλο το ρούβλι, άλλο Πούτιν. Εκείνη η διαφορά. Ότι ο Πούτιν κερδίζει προσωπικά από όλο αυτό. Μπορεί να μην κερδίζει η Ρωσία, μπορεί να μην κερδίζει ο ρωσικός λαός, μπορεί να μην κερδίζουν οι Ρώσοι, ας πούμε, επιχειρηματίες δισεκατομμυριούχοι. Ο Πούτιν κερδίζει. Αυτό είναι πολύ κακό. Άρα είναι εγωιστής, είναι δικτατορικός. Για ποιο λόγο κάνεις ότι... Γιατί. Ποιο πράγμα. Ποιο πράγμα. Για ποιο πράγμα γιατί. Τι εννοείς για ποιο πράγμα γιατί. Γιατί. Ωραία, τεσπά. Γιατί κάνει το γατήρα για μια. Ωραία, και νομίζω πλέον η οικονομία της Ρωσίας είναι...
Πλέον η οικονομία της Ρωσίας δεν είναι τίποτα όπως ήταν η οικονομία της Ρωσίας το 22. Μια χαρά είναι η οικονομία της Ρωσίας, μια χαρά είναι η Ρώσια, νομίζω. Για να δούμε την αξία του ρούσικου ρούμπλου. Εντάξει, ανεβαίνει πάντως. Ναι, δηλαδή, πόσο είναι? 0,0089 ευρώ. Ένα ρούβλι. Βάλε όχι, 1 ευρώ πόσα ρούβλια είναι. Οκ, για να δούμε. Είναι 112 ρούβλια. Εντάξει. Είναι. Εντάξει. Ναι, να φανταστείς, ρε φίλε, ότι σκέψου κάπου τόσο τα ρούπια περίπου είναι. Τα ρούπια της Νεπάλ, 1 ευρώ είναι 142. Ναι, άμα σκεφτείς και η Ιαπωνία, τα γεν, 1 ευρώ είναι περίπου τόσα γεν ιαπωνικά. Και δεν λες ότι η Ιαπωνία πέφτει η οικονομία της. Μιας που λέμε και για γεν, παιδιά, έχω εδώ ένα γένα. Για να το δω. Έχεις 1 γεν ή 100 γεν? Γιατί συνήθως 100 είναι τα γεν. Μόνο ένα. Για να δω τι λέει πάνω. Ναι, τι λέει πάνω. Δεν ξέρω, δεν φαίνεται καλά, παιδιά. Είναι μάστε, watashi no namae wa. Για ποιο λόγο, τι λέει? Κάτσε να σας φέρω ένα άλλο, μωρέ. Έχω αυτό εδώ το. Αχα, δεν μπορώ να καταλάβω. Φαίνεται καλά γιατί είναι καλό το lighting γάμο. Ναι. Έχω όμως. Θέλω να δω τις χρονολογίες βασικά, θέλω να δω. Έχω όμως 30 δραχμές, παιδιά. Εντάξει, 30 δραχμές έχουμε όλοι, νομίζω. Έχουμε όμως όλοι. Βούλγαρε, έχεις? Ναι. Φαντάσου. Για να δω, φέρε. 30 δραχμές τώρα, φέρε. Τώρα. Έχεις, φίλε, όμως δραχμές τις, κουτζαμάνικες, νομίζω, τις λέμε, που είναι κάτι τέτοια. Ευρώ 158 γεν. Wow. Yeah. Οπότε. Πόσο? Το γεν Ιαπωνίας έχει πιο λίγη αξία από το νόμισμα της Νεπάλ. Γιατί? Ναι, μα αυτό δεν παίζει πολύ ρόλο είναι η αναλογία ή τάδε. Παίζει το γενικότερο, ας πούμε. Γι' αυτό. Ξέρω. Γιατί... Να πας να πάρεις ένα air fryer. Στην Ιαπωνία θα σου βγει κανένα 12 ευρώ. Κάτι τέτοιο. Ναι, δηλαδή... Κάτι 40 κάτι. Ναι, δηλαδή δεν θα συγκρίνεις τόσο το νόμισμα σαν νόμισμα. Θα συγκρίνεις τις τιμές με αναλογία με τις τιμές, ας πούμε, που έχουμε εμείς. Θα συγκρίνεις το βιωτικό επίπεδο. Θα συγκρίνεις το κόστος που ζεις εκεί. Αυτά θα συγκρίνεις για να συγκρίνεις την οικονομία. Ναι, εντάξει. Καλά, εντάξει, στην Ιαπωνία καλά ζουν, νομίζω, οι ανώμαλοι. Και στη Ρωσία όμως, ρε φίλε, μου φύγει όλες τις αμερικάνικες εταιρείες. Τώρα, με θέλει κάποιος Ρώσος να φάει McDonald's, δεν μπορεί. Έχουν κάτι τέτοιο. Έχουν κάτι απομηνυμίσεις McDonald's. Κοίτα, άμα π.χ. γινόταν αυτό στην Ελλάδα, κλάιμα. Δεν θα τρώω και McDonald's, αλλά για τους Ρώσους. Γιατί τρώνε McDonald's οι Ρώσοι? Τρώγανε. Ήταν λίγο ξετρελαμένοι όταν είχαν τα McDonald's. Ξέρεις τι, εκεί επίσης χάνει επιχείρηση. Δεν χάνει. Τα McDonald's έχασαν που έφυγαν από εκεί. Είναι πάλι ο πολίτης όμως. Δεν έχασε δεν έχασε το κράτος. Ναι. Ο Πούτιν. Ο πολίτης χάνει. Αυτό λέω εγώ. Δεν είναι πίσω ότι έχασε και ο πολίτης. Γιατί απλά θα πάει να φάει το μπέργκερ του από το McVlad. Απλά δεν θα λέει McDonald's πάνω. Ξέρω εγώ πώς το έχουνε. Ιάσονα. Ναι. Εάν δεν έφευγαν από εκεί, τότε θα έκαναν ολόκληρα stands και φάση θα έβγαιναν στους δρόμους οι Αμερικάνικοι πολίτες. Οι Αμερικάνικοι πολίτες και θα έλεγαν «Μα, you're producing for Russians? Ναι, oh my God, why can't you? Like, you don't deserve to live, bro». Ναι, είναι απλά... Ναι, που νομίζω κάποιες εταιρείες έχουν μια θυγατρική παύλα απομίμηση που είναι το ίδιο πράγμα απλά με άλλο όνομα για να μην φαίνεται ότι είμαστε εμείς εκεί. Οπότε δεν είναι ότι έχασαν οι Ρώσοι κάτι. Τα McDonald's. Τα McDonald's, ξέρω εγώ, δεν έχασαν ούτε νερό, ούτε δεν έχασαν την παραγωγή την ίδια που βγάζει η Ρωσία, ας πούμε, από λαχανικά. Ναι, έχασαν μάρκες.
Ποιος νοιάζεται για μάρκες. Αυτό. Δεν είναι Αμερικάνοι για να λένε κοίτα McDonald's. McDonald's. Oh Γεια σου, my god. παιδιά. Ναι, αυτό δεν είναι Αμερικάνοι αυτό λέω ότι οι Ρώσοι χάσανε μάρκες. Αλλά δεν νοιάζονται οι Ρώσοι για μάρκες. Δηλαδή έχουν μια χαρά φασφουντάδικα, έχουν τρόφιμα, έχουν νερό, έχουν την καθημερινότητά τους. Και τι δεν έχουν. Τι δεν έχουν. Pornhub. Άμα. Δεν τα μπορούσα. Πηγαίνουν στην Ουκρανία και έχουν. Όπως είχαν κάνει, Το θέμα τους. όπως είχαν κάνει η Βόρεια Κορέα. Η Βόρεια Κορέα είχε στείλει στρατιώτες να πολεμήσουν με τη Ρωσία στην Ουκρανία. Αυτό δεν ήταν λίγο ακραίο. Basically, δηλαδή μπήκε η Νότια Κορέα στον πόλεμο. Ναι, μπήκε και Είχε Νότια, βοήθησε η Βόρεια Κορέα. Πάρα πολύ. Και απλά εθίστηκαν στο πορνό. Γιατί πλέον είχαν access στο ίντερνετ. Για πρώτη φορά. Λέει, τι εννοείς καν, ρε φίλε. Πόσο βλέπανε καν εκεί για να εθιστούν, ρε. Όχι στο είπε καν ότι υπάρχει αυτό το website. Μα όπως ήταν και το τέτοιο, ρε. Όπως ήταν και μία φυλή στον Αμαζόνιο που της έδωσε ο Μάσκ ίντερνετ από το Starlink. Και μετά από λίγο καιρό εθίστηκαν και αυτοί στο πορνό. Elon Musk Internet Tribe. Ναι, όντως. Addicted to social media και πορνό. Ναι, οπότε δεν είναι ότι ξέρω εγώ κάποιος σου λέει για τσεκάρε μία αυτό το site. Είναι, ξέρω η εγώ. χειρότερη χώρα να ζεις Βόρεια Κορέα. Ναι. Δεν είναι τόσο κακιά πλέον. Έχουν πρόσβαση σε αυτά και σε κάτι τέτοιο. Όχι, οπότε. κοίτα, αυτοί δεν έχουν πρόσβαση. Τα είχαν όσοι είχαν πάει να πολεμήσουν στην Ουκρανία. Το ξέρετε πάλι ότι τώρα πια έχουν φτιάξει κάποια τουριστικά κέντρα στη Βόρεια Κορέα και μπορείς να πάρεις. Μα στη Βόρεια Κορέα μπορείς να πας. Δεν σου απαγορεύει κανείς να πας στη Βόρεια Κορέα. Μια χαρά πηγαίνεις. Πριν ένα χρόνο δεν μπορείς να πας εύκολα. Δηλαδή ήταν πολύ απίθανο. Αλλά τώρα πηγαίνεις εύκολα. Ναι. Ξέρεις πόσοι έχουν πάει στη Βόρεια Κορέα. Βρίσκεις απλά ναι, συνολικά ιστορικά έχουν πάει πολλοί. Εγώ σου λέω τώρα. Τα τελευταία χρόνια δεν άφηναν. Και τώρα αφήνουν ξανά. Ναι, τώρα δεν ρίχναν τα τουριστικά. Ναι. Πηγαίνεις βέβαια μόνο μέσω ταξιδιωτικού γραφείου. Δεν μπορείς να πας αλλιώς στη Βόρεια Κορέα. Αναγκαστικά πήγες με ταξιδιωτικό γραφείο. Νομίζω παίρνουν και το κινητό. Θα έκανες κινητό, νομίζω. Τι? Κινητό μπορείς να έχεις και αυτά. Απλά δεν μπορείς να τραβήξεις φωτογραφία ορισμένα πράγματα. Όπως κάτι αγάλματα και κάτι τέτοιο. Δεν μπορείς να τα κροπάρεις. Να τα κροπάρεις ή να τα ζουμάρεις, ας πούμε. Πρέπει να φαίνεται όλο. Μπορείς να είναι όλο για να είναι έτσι όπως ήταν η φωτογραφία. Ναι, δεν μπορείς ας πούμε να την πειράξεις. Ή αν βάλεις ένα φίλτρο πάνω στο άγαλμα του Kim Jong-un. Ένα cat φίλτρο. Kitty ears. Ένα ούγου φίλτρο. Άμα σε πάρουν χαμπάρι, δύσκολα. Όπως είχε πάει ένας Αμερικάνος, είχε πάει Βόρεια Κορέα. Ταξίδι. Και έτσι όπως ήταν στο ξενοδοχείο, είχε πάει σε ένα κομμάτι του ξενοδοχείου που ήταν κλειστό και βρίσκει αφήσεις και τέτοια που είναι, ξέρεις, Βόρεια Κορέα, Kim Jong-un κτλ. Και πήρε ένα. Να το έχει σαν ενθύμιο. Και καθώς ανέβαιναν στο αεροπλάνο, ξαφνικά αυτόν το σταματάνε και του λένε έλα λίγο μαζί μας. Και οι φίλοι του ξέρω τον κοροϊδεύαν, λένε δεν θα τον ξαναδούμε ποτέ. Και επέστρεψε μετά από δεν ξέρω εγώ πόσο καιρό, αφού είχε μπει η φυλακή και βασανιστήρια, μετά επέστρεψε. Ναι. Οπότε δεν έχουμε ενθύμια από... Δεν έχουμε ενθύμια από Βόρεια Κορέα. Με αυτόν τον τρόπο. Μπορεί να σίγουρα κάπου άμα θα πουλάνε να πάρεις ενθύμια από Βόρεια Κορέα. Μάλλον δεν έχω πάει. Ναι, ούτε ακόμα δεν έχω πάει. Στο μέλλον μπορεί να πάω. Γκάβματα. Γκάβματα. Ναι, αυτά θα είναι τα ενθύμια που θα φέρεις από εκεί. Ναι, οι μόλοπες από τα γκλόπ που θα σε βαράνε στη φυλακή. Ένας ποταμός χωρίζει την Κίνα, τη Ρωσία και τη Βόρεια Κορέα. Ναι, το ξέρουμε. Αυτό.
Είχε ένα Κάτι θέλω να πω ποτάμι. για τη Βόρεια Κορέα. Για το Google Map της Βόρεια Κορέα έχει πλάκα να βλέπεις τους δρόμους της Βόρειας Κορέας πόσο λίγοι είναι και μετά πήγε στη Νότια Κορέα και να δεις πόσο γεμάτο είναι. Πηγαίνετε κάτω και δείτε. Μα δεν πόσο... έχεις δει εκείνη τη φωτογραφία. Δεν έχεις δει τη φωτογραφία που είναι με τη νύχτα. Που είναι όλο είναι φωταγωγημένο και ξαφνικά η Βόρεια Κορέα είναι απλά ένα μαύρο πράγμα εκτός από την Pyongyang. Παίζει να είναι η μόνη χώρα που είναι πολύ ανώτερο να ζεις στην πρωτεύουσα. Ναι. Γιατί όλα τα άλλα είναι πραγματικά χωριά. Βασικά εξαρτάται. Γιατί μπορεί ξέρεις, όλα τα άλλα τα χωριά και αυτά να είναι full απομονωμένα και να είναι καλύτερο. Δεν ξέρω, δεν έχω πάει. Είναι πολύ περίεργο. Δεν μπορείς να ξέρεις για αυτά τα απομονωμένα χωριά. Πρώτα δεν ξέρεις ποια χωριά είναι, πώς λέγονται. Ναι, δεν ξέρεις τι γίνεται εκεί. Δεν έχει πάει κανένα. Δηλαδή μπορεί εκείνα τα χωριά, ας πούμε, να είναι μια χαρά, να μην έχουν κανένα πρόβλημα. Ναι, δεν ξέρω. Δεν είναι ότι ο Κιμ πηγαίνει σκοτώνει. Ναι, έχουν την οικογένειά τους, έχουν τα χωράφια τους, δεν έχουν την παραμικρή ιδέα του τι γίνεται έξω και επειδή δεν έχουν την παραμικρή ιδέα του τι γίνεται έξω από το χωριό τους, δεν τους αφορά και δεν νοιάζονται και απλά ζουν την καθημερινότητά τους όπως μάθανε. Το βλέπω, αλλά και βλέπω αυτό το map όντως εντελώς βράδυ. Εντελώς μαύρο στη Βόρεια Κορέα. Ναι, το στην Pyongyang που είναι πρωτεύουσα. Pyongyang. Και μαλάκα πόση διαφορά, κρέο είναι αυτό. Wow. Ναι. Εντάξει, ναι, ξέρω. Ναι, σίγουρα έχει πρόβλημα μαζί στην πρωτεύουσα, γιατί η πρωτεύουσα είναι γενικότερα στιβαγμένη, όλοι δεν έχει πολλά πράγματα να κάνεις και δεν έχει φαΐ, δεν έχει λεφτά. Πηγαίνεις έξω στον δρόμο να βρεις τίποτα να φας. Δεν φαίνεται η κάμερά σου, Ιάσονα. Η κάμερά μου δεν φαίνεται. Εγώ καλά τη βλέπω. Εντάξει. Τέο, με βλέπεις. Τι? Με βλέπεις. Τι? Κατάλαβα. Ναι, είναι αυτό, επειδή Πολύ... τα χωριά έχουν να φάνε. Όπως θυμάμαι ο παππούς μου είχε πει από την κατοχή. Που ξέρεις, στην κατοχή είναι ότι πείνα και δεν είχαν να φάνε κτλ. Εμένα ο παππούς μου έλεγε ότι εμείς δεν πεινάσαμε. Γιατί είναι σε χωριό, ήταν σε χωριό, οπότε είχαν να φάνε. Είχαν κάτι να καλλιεργήσουν, είχαν να κάνουν ένα χυλό, ένα το οτιδήποτε να φάνε. Στην πόλη τι να κάνεις, πού να το βρεις το φάι. Ναι, αλλά είσαι σαν άνθρωπος θες να έχεις επικοινωνία με ψυχές. Δεν μπορείς να ζεις όλους τους ζωής. Μα δεν είναι μία οικογένεια που είναι στο χωριό, είναι 100 άτομα που είναι στο χωριό και είναι η κοινότητα αυτή στο χωριό. Δεν είναι πολλά άτομα τα 100 όμως. Ξέρω εγώ. Εντάξει, ανάλογα. Μια χαρά είναι. Τέλος πάντων, δεν είναι πολλά τα άτομα. Δεν μπορείς να... Είναι μια κοινωνία πλήρη όμως. Δεν μπορείς να ζεις όλη τη ζωή και να ξέρεις 100 άτομα. Τι εννοείς? Τι εννοείς ρε φίλε, αυτό που ακούς δεν χαμημένο. Μια χαρά ρε, άμα με βάζεις, άμα έμενα σε ένα χωριό που είναι 100 άτομα και ο καθένας έχει το χωράφι του, ο καθένας έχει το σπίτι του, ο καθένας έχει την οικογένεια, μια χαρά θα ζούσα εγώ. Οκ. Κάτι που θέλω να πω πάντως, επειδή η Βόρεια Κορέα χρησιμοποιεί τόσο φως, παίζει να είναι η χώρα που έχει κάνει το πιο λίγο, την πιο λίγη τέτοιο πώς το λένε, φωτορύπανση, ναι. Ναι, φωτορύπανση, τη λιγότερη συνολικά ρύπανση στον πλανήτη. Ναι. Γιατί ρε φίλε, είναι όλο φύση η χώρα τους. Και έχουν και μικρό πληθυσμό νομίζω. Ναι, πού να μεγαλώσει εκεί πληθυσμός. Ναι, δηλαδή νομίζω έχουν 26 εκατομμύρια. Εντάξει, κλάιμα για Ασιάτες είναι πολύ λίγο. Ισχύει. Να σκεφτείς ότι οι διπλανοί τους έχουν 51. Ναι. Άρα, ναι. Το διπλάσιο. Ναι. Και είναι περίπου ίδια η έκταση. Είναι πάνω κάτω ίδια έκταση. Ναι, ίδια έκταση και ο ένας έχει το διπλάσιο πληθυσμό. Συνολικά δηλαδή, ναι, πολύ μικρή ρύπανση. Δεν είναι. Από ποιος να ρηπαίνει? Τα ανύπαρκτα αμάξια ή τα ανύπαρκτα εργοστάσια? Αν έχει εργοστάσια. Το μόνο που παράγει η Βόρεια Κορέα είναι πυρηνικούς πυράβλους. Και στην πρωτεύουσα τους πάντως δεν ζουν πολύ. Μόνο 3,1 εκατομμύρια ζουν στην Pyongyang. Αν φανταστείς ότι 23 εκατομμύρια ζουν σε τυχαίες πόλεις. Ναι, αυτό δηλαδή. Δηλαδή σε κομμόπολη. Σε κομμόπολης, χωριά και δεν ξέρω εγώ τι.
Ποια είναι η δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της Βόρειας Κορέας? Second biggest city North Korea. Για να δούμε. Για να δούμε πώς τη λένε. Είναι το Χανχούγκ. Το Χανχούγκ. Χαμχούγκ. Χαμχούγκ. Ναι, και το. Εντάξει, το βλέπεις και είναι μαλάκα. Σαν έχει ρήπια μαλάκα. Ιουγκοσλαβία vibes δίνει. Κοίτα. Αλλά εντάξει, όχι, είναι μικρή πόλη. Ναι, εντάξει. Πιο μικρή από τη Θεσσαλονίκη δουλειά είναι. Yeah, population. Ναι, τι έχει, 768.000 έχει το Χαμχούγκ. Ναι, μικρότερο από τη Θεσσαλονίκη. Ναι, μικρότερο από τη Θεσσαλονίκη. Άρα δεν είναι φανταστείς, εκτός από την πρωτεύουσά τους, έχουν μικρότερες πόλεις στη Θεσσαλονίκη. Ναι. Δηλαδή, άμα χώραμε τη Θεσσαλονίκη, θα ήταν η δεύτερη μεγαλύτερη πόλη στη Βόρεια Κορέα. Ναι. Που είναι πολύ ακραίο για μια χώρα που έχει διπλάσιο πληθυσμό από την Ελλάδα. Ναι. Κούτζο, Σατόρου. Αυτός πέθανε. Να. Δεν πέθανε. Να. Βασικά ξέρεις τι πέθανε. Να. Υπάρχει ένα meme που λέγεται. Ήταν λίγο massive. Ξέρω εγώ, δεν θέλω να φάω spoiler, παιδιά. No paper fake. Δεν άψε τίποτα, δεν πειράζει. Low fainer pay. Ναι. Ναι, Λόγω γενικότερα η Βόρεια Κορέα είναι περίεργη η κατάσταση. Είναι ενδιαφέρον το τι γίνεται. Είναι ενδιαφέρον ο τρόπος που ζουν, ο τρόπος που συμπεριφέρονται, ο τρόπος που απλά υπάρχουν, γιατί είναι έτσι, Τι μπορούν να κάνουν. πώς γίνεται έτσι. Τι μπορούν να έτσι, κάνουν. το ξέρουμε. Τι άλλο μπορούν να κάνουν. Να πούνε, οπ, θα έχουμε δημοκρατία, παιδιά. Και την επόμενη μέρα έχουν πεθάνει. Απλά είναι αυτό που είπες, είναι ενδιαφέρον. Δεν το είπα με κακό τρόπο. Ναι, Όντως είναι ενδιαφέρον. και αυτό επίσης, αυτό που λέμε ότι ξέρουμε το τι γίνεται στην πρωτεύουσα, στην Pyongyang που είναι πόλη. Και όλοι είναι στιβαγμένοι σαν τις σαρδέλες και δεν μπορούν να ζήσουν. Τα χωριά δεν ξέρουμε. Μπορεί τα χωριά να είναι σαν τα χωριά τα δικά μας. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Δεν φαίνεται. Έχουν 26 εκατομμύρια πληθυσμό. Και η δεύτερη τους μεγαλύτερη πόλη έχει 700.000. Παίζει να έχουν 500.000 χωριά αυτοί οι άνθρωποι. Που δεν είναι εξελιγμένα, αλλά απλώς ζουν κοινωνίες ανθρώπων. Ναι, είναι ύπαιθρος, ξέρω εγώ. Είναι πολύ περίεργο. Είναι σαν να είναι χώρα για να τη λέμε χώρα, ενώ στην πραγματικότητα ελέγχουν μόνο μεγάλες πόλεις. Δηλαδή όλοι οι άλλοι, εγώ πιστεύω στα χωριά, είναι κάπως εντάξει, μωρέ, είμαστε από τη Βόρεια Κορέα, αλλά δεν θα πάμε και στο Kim Jong-un party. Ναι, είναι αυτό ότι θεωρώ, εγώ δεν έχω την παραμικρή ιδέα τώρα τι γίνεται. Θεωρώ ότι είναι πολύ απλά. Είναι ότι ξέρεις τι, έχουν απλές παραδοσιακές ζωές. Ο καθένας έχει τα χωράφια του, που είναι, τα προσφέρει το κράτος. Όχι, δεν έχω παίξει Far Cry 4. Είναι περίπου κάπως έτσι. Το Far Cry 4 έχει να κάνει μια ιστορία που υπάρχει ένας φάση ruler από τη χώρα και δεν πιστεύουν όλοι φάση αυτόν τον ruler. Υπάρχουν μικρά χωριαδάκια παντού και το καθένα έχει τη δικιά του πίστη, ξέρω εγώ, θέλει να βάλει κάποιον άλλον εκεί πάνω, αλλά όταν κάποιος δεν συμφωνεί με τις πολιτικές του ruler, απλά τον πυροβολάνε, τον πυροβολάνε. Σαν ιστήρια, τον βάζουν φυλακή, ένα άλλο. Κατάλαβες, είναι περίπου αυτό. Φάση μη ηρωνικά. Those who know, know. Αυτό θεωρώ ότι κάτι χωριά, τα οποία μπορεί να έχουν 100 πληθυσμό, ο καθένας μπορεί να έχει τα χωράφια, να είναι βασικά το ένα το μεγάλο το χωράφι, που όλοι δουλεύουν γιατί είναι κομμουνιστές είναι εκεί, οπότε όλα είναι όλων. Φάση. Όλα είναι από το κράτος. Και παρέχονται, ας πούμε, έχουν κάποιες παροχές που τους δίνει το χωράφι ή το κράτος, δεν ξέρω τώρα τι έχουν, και απλά ζουν μια πάρα πολύ απλή φτωχική ζωή, όπως ήταν η Ελλάδα το 50, ξέρω εγώ πώς είναι. Ναι, κάτι θέλω να πω. Πάντως έχει πολύ όμορφη φύση η Βόρεια Κορέα. Δηλαδή βλέπω εδώ λίγο κάτι φωτογραφίες. Πολύ όμορφα βουνά. Γι' αυτό δηλαδή πραγματικά παίζει η πιο σωστή χώρα στον κόσμο κάπως με τη σχέση ρύπανσης. Ναι. Δηλαδή είναι πραγματικά εντάξει. Αγρότες και χωριάτες είναι. Τι να ρηπαίνουν. Αγρότες, δεν υπάρχουν τόσες επιχειρήσεις, δεν υπάρχει τόση μόλυνση στον αέρα.
Ναι, δεν υπάρχουν αμάξια, δεν υπάρχουν εργοστάσια, δεν υπάρχουν. Ναι. Αν το σκεφτείς οικολογικά, είναι από τις καλύτερες χώρες που υπάρχουν. Ναι, άμα το σκεφτείς, ναι, από την άποψη ότι προς το περιβάλλον. Δεν υπάρχει πιο φιλική χώρα προς το περιβάλλον από την τέτοια. Vegans, green activists, go to North Korea. Ισχύει. Just stop oil. Go to North Korea. Ναι, δηλαδή, βλέπεις όλες τις χώρες που είναι δίπλα τους, δηλαδή Νότια Κορέα, Κίνα και η Ιαπωνία και όλες αυτές τις καταβρωμιάρικες χώρες γαμάνε τη ρύπανση του κόσμου, μας έχουν γαμίσει. Καλά, δεν μιλήσω καν για Ινδία, Μπαγκλαντές, Πακιστάν. Αυτό είναι το Big 3. Είναι, όπως λέμε Big 3 στα anime, Big 3 στη ρύπανση. Πρώτη νομίζω είναι η Κίνα. Χωρίς Ιαπωνία θα είχες hentai. Χωρίς Κίνα θα είχες, ξέρω εγώ, ηλικιότητα στον εγκέφαλο. Θα είχες τα πάντα που παράγονται στην Κίνα. Ναι. Θα είχες πλαστικό. Όχι. Εντάξει. Θα έχεις ακριβό πλαστικό. Βασικά θα έχεις όλα, απλά θα ήταν πιο ακριβά. Το μου θα το είχες εδώ. Ανά τετραγωνικό μέτρο, να ξέρεις, η πιο βρώμικη χώρα στον κόσμο είναι το Μπαγκλαντές. Τι έκπληξη. Με έκπληξε πάρα πολύ αυτό. Δεν μπορώ να το φανταστώ αυτό. Δηλαδή εξαιτίας της βρωμιά τους χάνουν 5 χρόνια στη ζωή τους. Έχουν δηλαδή χάσει loss of life expectancy, ακραίο αυτό. Από τη βρωμιά. Μα το ξέρεις ότι το Μπαγκλαντές είναι η πιο πυκνοκατοικημένη χώρα στον κόσμο. Μα γι' αυτό είναι τόσο βρώμικη. Έχει πληθυσμό όμοιο με τη Ρωσίας, νομίζω, το Μπαγκλαντές. Μπορεί και περισσότερο. Και είναι εκείνο το πράγμα. Σε σχέση όταν με αρχίσει το global warming, δεν ξέρω, όταν καταστραφούν το ice wall. Οι βασικές. Ναι, όταν καταστραφεί το ice wall, παιδιά, όταν και χαμίσει το water level, ελπίζω να ψοφίζουν όλοι οι Μπαγκλαντές. Πάμε να το δούμε το new event στο Μπαγκλαντές. Τι να δούμε? Fortnite και new event θα είναι. Το Μπαγκλαντές έχει πιο πολύ πληθυσμό από τη Ρωσία. Ναι, το είναι αυτό. Εδώ ένα νησί της τέτοιας, ένα νησί της Ινδονησίας έχει περισσότερο πληθυσμό από τη Ρωσία. Νομίζω το Java. Java. Ναι, Java, έτσι λέγεται. Όπου, ποτέ δες εδώ. Ποια είναι η πρωτεύουσα του Μπαγκλαντές, είπαμε? Πού θες να ξέρω? Κίνα. Κίνα. Ναι, Κίνα. Ναι. Όσο fucking άχρηστη. Η Ντάκα. Μαλάκα, δες εδώ. Στην Ντάκα τι γίνεται? Στην Ντάκα. Ντάκα. Το ανοίξω εδώ, μαλάκα, να δείτε πόσο βρώμικη είναι η πρωτεύουσα του Μπαγκλαντές. Ένας τυχαίος δρόμος από τον Μπαγκλαντές. Είναι από το Reddit τη φωτογραφία. Δεν θέλω να το δω από το Reddit. Μπες από το τέτοιο. Θυμήθηκα. Μπες στο Fortnite. Έχετε δει εκείνο και το meme που λέει, ξέρω εγώ, που είναι στο Google Map και λέει εξερευνώ, ας πούμε, την κάθε χώρα μέχρι να βρω κάτι άσχημο. Και έχει, ας πούμε, αφήνει το ανθρωπάκι σε random και ήταν στην Ινδία, εξερευνώ την Ινδία μέχρι να μπει δω σκουπίδια. Και πόσο ήταν το βίντεο? Ξέρω πόσο ήταν, απλά μπαίνει και είναι σε κάτι random χωριά, απλά σκουπίδια παντού. Και εν τω μεταξύ, μπορείτε να μου εξηγήσετε κάτι. Όλες οι χώρες, ας πούμε, οι δυτικές κτλ., τους ποταμούς τους έχουν απλά ποταμό. Απλό νερό. Ναι. Μπορείτε να μου εξηγήσετε γιατί ο Γάγκης, που θεωρείται ο ιερός ποταμός και η μητέρα και δεν ξέρω εγώ τι, είναι ο πιο βρώμικος ποταμός στον κόσμο? Μπορείτε να μου εξηγήσετε για ποιο λόγο ο Γάγκης, που θεωρείται θεότητα από τους Ινδούς, είναι ο πιο βρώμικος ποταμός στον κόσμο? Τι φάζει? Δηλαδή τόσο πολύ σεβασμό στο Θεό. Νομίζω είναι τρομακτικό αυτό το συμβάν που έχουν καταφέρει. Άμα δεν σέβεσαι την ίδια σου την κουλτούρα, πώς θα σεβαστείς τις άλλες? Μα ναι ρε, γι' αυτό κιόλας έρχονται και κατάγαμαν όλα.
Είναι. Δεν σέβονται ούτε την ίδια τους τη χώρα, δεν σέβονται. Λογικό κιόλας όμως. Πού να σεβαστούν, ρε φίλε, γιατί είναι. Δεν θα άλλαξε η κάμερα μου. Πώς το κατάφερες? Πάτησε κατάλαβες με το δάχτυλό μου. Έχω παχύσει αρκοδάχτυλο σαν το σκάτο κούμελι. Ναι. Δεν θα δω τα δάχτυλα μου. Τι κάνει? Καλά, JK, δεν έχω παχύσει αρκοδάχτυλο. Δεν ξέρω, είναι δύο περίεργη. Δεν είναι περίεργη. Είναι απλά σκατοχώρα. Με Και απλοβρόμικη. Δεν μοιάζονται, δεν είναι περίεργοι, απλώς είναι σκατά άνθρωποι. Και Ναι, γι' αυτό ρε όλοι είναι κοντοπίθαροι ίδιοι. βρωμικοί. Μέσα στα τρένα τους, ρε φίλε, μπαίνεις στα τρένα τους και είναι και σκουπίδια σου πάρει, ρε φίλε. Βγαίνεις. Δεν θα να μπει στα τρένα τους για να δεις τα σκουπίδια που έχουν παντού. Ναι, απλά. Αν δεις ένα οποιοδήποτε βίντεο που να κάνουν tour στην Ινδία, ακόμα και το πιο προπαγανδιστικό γαμμένο βίντεο που υπάρχει. Μπες στο τέτοιο, μπες στο Google Earth και άσε το ανθρωπάκι σε μια random περιοχή της Ινδίας. Όχι, άστο. Εγώ σου λέω βίντεο κανονικά, εκεί που μπορείς ακόμα και να κρύψεις πάρα πολλά πράγματα. Φαίνεται ρε μαλάκα βρεμιά κάτω στο πάτωμα. Φαίνεται. Δεν μπορείς να την κρύψεις. Τα έχετε δει κάτι βιντεάκια από street food στην Ινδία? Άσε. Δεν θέλουμε να μιλήσουμε γι' αυτό προσωπικά. Δεν υπάρχει. Είναι sad γιατί φαίνεται το πόσο κατάνθρωποι υπάρχουν ακόμα στο πλανήτη. Είναι sad γιατί η Ινδία είναι αρκετά δυνατή χώρα. Σαν χώρα. Θα μπορούσε να είναι από τις... Δεν είναι μόνο αυτό. Γιατί υπάρχουν φάση πάρα πολύ έξυπνοι Ινδοί. Δεν είναι όλοι έτσι. Ναι, πρώτον, η Ινδία έχει πόσους δισεκατομμυριούχους, έχει πόσους chess grandmaster, έχει πόσους, δεν ξέρω και εγώ τι. Και είναι έτσι. Ναι, η ισότητα δεν υπάρχει στην Ινδία. Ακόμα και σήμερα είναι με κάστες. Ναι, όχι, δεν εννοούσα καν αυτό. Ενώ δεν υπάρχει καμία φάση ισορροπία. Αυτό εννοώ. Ναι, είναι και αυτό. Ότι δεν υπάρχει ισορροπία. Είναι κάτσε να βγάλουμε από τους καλύτερους παίκτες στο σκάκι και μετά κάτσε να πετάξουμε ό,τι απόβλητα έχουμε στον ιερό μας ποταμό. Ξέρεις, είναι καλή στο κρίκετ και στο σκάκι. Αλλά ας έχουμε κιόλας και τα χειρότερα άτομα που υπάρχουν στον πλανήτη αυτή τη στιγμή. Ταυτοχρόνως στην ίδια χώρα. Μπρος στο ίδιο στενό. Είναι ανώμαλοι, βιαστές, βρωμιάριδες, σκατάνθρωποι, ληστές λογικά. Δεν ξέρω στην Ινδία άμα ληστεύουν, αλλά στην Ευρώπη ληστεύουν. Είναι πάρα πολύ καθαροί, είναι πανέξυπνοι, φροντίζουν το διπλανό με κάθε έννοια και μαλάκα είναι το πρωτότυπο σεβασμού. Δεν έχει ισορροπία. Δεν γίνεται καν. Θα πάρεις δύο Ινδούς. Ο ένας θα σου βιάσει ότι έχεις και δεν έχεις. Και ο άλλος θα είναι «Κύριε μου, ελάτε να σας φιλέψω κάτι από την κουλτούρα μου, την πλούσια κουζίνα μου. Ελάτε. Ακόμα και στη κουζίνα. Καταρχάς, Πέψη, τέλεια Πέψη. Ρε, στη κουζίνα έχουν από τα καλύτερα φαγητά και από τα χειρότερα φαγητά στο γαμημένο πλανήτη. Curry chicken έχετε φάει? Όχι. Ξέρετε πόσο γαμάει το curry chicken? Το curry chicken. Curry chicken. Ξέρετε πόσο γαμάει το curry chicken? Να, curry chicken. Δεν έχω φάει βασικά. Εσύ πες που δεν ακούς γιατί έχεις κατά σήμα. Ναι, δεν είμαι καλά τώρα. Εσύ είσαι βασικά κατά σήμα. Λίγο αρκετές φορές. Γιατί είμαστε από κινητό και ήδη. Εσύ έχεις τον υπολογιστή εδώ πέρα, φίλε. Γι' αυτό. Επίσης, Μπαϊτάρ, αφού έχεις υπολογιστή, γιατί το Discord σου είναι στο κινητό? Εγώ δεν έχω. Ο άλλος δικαιολογείται, εσύ. Ούτε καν απαντάει. Δεν απαντάει. Έτσι. Μην απαντήσεις. Η κάμερα είναι το θέμα. Δεν έχω μικρόφωνο. Δεν έχω έτσι να κάνω στο υπολογιστή. Δεν έχει ακουστικά με μικρόφωνο. Δεν θέλουμε να σ' ακούμε, ρε. Μην μιλάς, ρε. Μην κάνεις τίποτα. Απλά μπες από εκεί. Όχι. Απλά να υπάρχει.
Ναι. Να φαίνεται ότι είμαστε 3 άτομα στο call. Γιατί τώρα δεν φαίνεται ότι είμαστε 3. 3 είμαστε. Άρα. What? Τι άρα? Τι εννοείς? Α, Δεν τόσο υπάρχει καλά. προσλαγιά. Δεν ρε. Μη μιλάς γρήγορα, απλά μίλα έτσι. Μίλα έτσι. Να σου πιάνει. Να πε. Ναι. Κολλάει το ίντερνετ μου τώρα. Ναι, τι δεν σε ακούω, δεν σε καταλαβαίνω. Συγγνώμη, κάτσε. Ναι. Αυτό θα είναι από τα καλύτερα parts στο βίντεο. Ναι. Θα θέλει να ρεϊτζάρει και δεν θα μπορεί. Δεν άκουσα καν τι είπες. Ούτε εγώ δεν. Έχεις τα ίντερνετ. Δεν μου πάει Έτσι, να μπράβο. Στην κάμερα. Έχω μικρόφωνο στον υπολογιστή, αλλά δεν έχω κάμερα. Το Άρα ξέρεις, μπορώ να κάθομαι έτσι, αλλά δεν με βλέπετε. το ξέρεις ότι μπορείς να χρησιμοποιήσεις το κινητό σου για webcam στον υπολογιστή, Ναι. Δεν γίνεται αυτό. Τι λες. Τι λες. Η Πώς το κάμερα. κάνεις Είναι αυτό. παγάδο. Το αγκούρι δεν έχει κάμερα. Το κινητό χρησιμοποιεί για κάμερα. Πες μου, θα το τσεκάρει τώρα. Όχι, δεν τσεκάρει τίποτα. Απλά φεύγει. Δεν κάνει κάτι. Κάνει red tweet. Ακόμα καλύτερα. Γιατί άνοιξε το μικρόφωνο σου? Το Μπράβο. ξανάκλεισε τώρα. Μπράβο. Α, τι κάνεις εδώ? Άκου εδώ. Ναι. Ναι. Ότι Ωραία, ναι. Ναι. Είμαι απολύτως μου τύπος. Μ' αρέσει αυτό που είπες. Ναι, μου αρέσει πάρα πολύ αυτό που είπες. Ναι. Ξέρεις κάτι, είναι real as fuck αυτό που είπες αυτή τη στιγμή. Μπράβο, σύμφωνα απολύτως. Μου άλλαξε την κοσμοθεωρία μου τώρα. Μου άλλαξε την Ξέρεις κοσμοθεωρία τι μου. άλλο Τη μου φιλοσοφία αρέσει? μου άλλαξε. Αυτό το βίντεο. Πάτα like σε αυτό το βίντεο να δείξεις πως σου άρεσε. Και αν θες, άσε και ένα σχόλιο να περιγράφεις την αγαπημένη σου στιγμή. Θέλω να αφήσεις timestamp με το ποιο ήταν το αγαπημένο σου κομμάτι του βίντεο. Yeah, Παιδιά. click down below. And please click that follow button. Sorry, subscribe button. Ξαναέγινε NPC. Παιδιά, ποιος σας αρέσει πιο πολύ σε αυτό το βίντεο? Ποιος είναι ο αγαπημένος σας commentator? Comment down below. Ποιος Yourself. είναι ο αγαπημένος σας από τους δύο μας συμπαρουσιαστές? Ναι, ποιος είναι ο Ναι. αγαπημένος σας από τη εγώ- σχιζοφρενία Εγώ είμαι του παρουσιαστής. Εσείς είστε οι συμπαρουσιαστές. Μμμ. Ναι, άμα σε κάποιον μπορεί να μην είσαι ο αγαπημένος, φίλε. Ναι, αλλά εγώ Και να είμαι είσαι και ο παρουσιαστής. ναι, αλλά εγώ είμαι παρουσιαστής. Στα αρχίδια μας. Πάρ' το πίσω. Συγγνώμη, το πήρα πίσω. Ωραία. Ας μιλήσουμε για το κριτικό για τώρα. Πού κολλάει ο Κόγιας? Λοιπόν, ο Κρίς Κόγιας είναι ένα μονόπανο. Θα τον βρω ρε. Αν τον βρω τελείω. Κρίς Κόγιας, κατομπάσταρδε γαμιόλι. Σκατομπάσταρδε γαμιόλι. Τι έχει Πώς κάνει? τόλμησες να μιλήσεις σε εκείνον τον underpaid worker? Πώς τόλμησες ρε? Ντροπή σου. Δεν έχω την παραμικρή ιδέα τι μιλάνε. Δεν έχω δει ούτε μισό βίντεο. Ούτε μισό δευτερόλεπτο Κρίς Κόγιας. Που γίνεται στον κόσμο, hot, IRL, 4K. Ξέρεις τι, βλέπω, ωραία, και πληροφορούμε για τα σημαντικά θέματα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Έχασε συνολικά 12 followers ο Κρίς Κόγιας. Ποιος το πουτσονιάζεται για τον Κόγια? Εγώ τον έκανα subscribe, να πάει ψοφήσει ο γαμιόλης. Οπότε 13 unsubscribe έφαγε από αυτό που έπαθε. Πάω μια τυχαία ερώτηση. Γεια σου, να πω πώς έκαμε record. Πόση ώρα κάνουμε record? Αυτή τη στιγμή είναι 21 και 21. Πότε ξεκινήσαμε? Ξέρω εγώ, εσύ θα μας πεις. Αυτό Ναι. είναι ένα μυστήριο. Κάτσε να δω. Πότε μου έστειλε ο... Πότε μου έστειλε εσύ μήνυμα. Εντάξει, ρε. δεν είναι ότι μπήκαμε με το που ξεκινήσαμε. Ξέρω εγώ πόσο κάναμε, μια μισή ώρα. Ναι, καμία μια μισή ώρα. Ναι, μια μισή ώρα. Έσα πήραμε. λίγο ενδιάμε. Σε Damn, ολίγο. this is a good animation.
Τι λαλείς? Είδα ένα πολύ καλό animation. Μίλα ελληνικά, μην μιλάς την βαρβαρική. Είδα ένα πολύ καλό animation. Αχα. Μου άρεσε πάρα πολύ. Το ξέρατε, παιδιά, ότι η ετυμολογία του βάρβαρου είναι αυτός που δεν ξέρει ελληνικά? Τώρα το Ναι, μάθατε. εμείς δεν είμαστε. Όχι, εγώ το ήξερα για μένα. Εγώ το ήξερα. Εμείς δεν είμαστε βάρβαροι. Όσοι όμως δεν μιλάνε και δεν ξέρουν ελληνικά, αυτοί είναι βάρβαροι. Με τον ορισμό του βάρβαρου. Am I barbarian? Τώρα αυτός, επειδή δεν μιλάει ελληνικά, είναι βάρβαρος. Αυτό είναι βαρβαρική. Είναι, ναι. Αλλά εντάξει, αυτός είναι γενικά βάρβαρος. Ισχύει. Ναι. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτό που είπες. Δεν ξέρω, κάποιος τον έχει χακάρει, τον έχει εγκαταστήσει στο NPC λογισμικό. Εμένα. Όχι εσένα, το βούλγαρο. Υπάρχεις. Ο Πάνος 1, 2, 3 δεν υπάρχει. Είναι προπαγάνδα. Το Matrix που έχει βάλει ο Ιάσονας σπάει. Έσπασε το Matrix, παιδιά. Να πω λίγο κάτι. Για πες λίγο κάτι. Για αυτούς που δεν μιλάνε ελληνικά, εμένα αυτοί μου σπάνε πολύ τα ελληνικά, που είναι Greek Americans. Και το παίζουν Έλληνες, γιατί για κάποιο λόγο στους Αμερικάνους τους αρέσει πολύ να μην είναι Αμερικάνοι. Και επειδή έχουν 25% ελληνικό DNA μέσα τους, δεν είναι ότι είναι Έλληνες αντί τους εξπονεύουν αυτό. Για μένα, για να είσαι Έλληνας, και δεν ξέρω στα αρχίδια μου το πώς θα το πάρει κανείς αυτό, πρέπει να ξέρεις ελληνικά. Εντάξει, δεν πρέπει να είσαι κάτι ακραίο, δεν πρέπει να ζεις στην Ελλάδα. Πρέπει να είσαι, για να είσαι Έλληνας, ωραία, για να είσαι Έλληνας πρέπει να είσαι τουλάχιστον ο ένας από τους δύο σου γονείς να είναι Έλληνας. Ωραία, να είσαι 50% Έλληνας τουλάχιστον. Αλλιώς έχεις ελληνική καταγωγή, δεν είσαι Έλληνας, έχεις απλά ελληνική καταγωγή και να ξέρεις ελληνικά. Οπότε εγώ τι είμαι? Εσύ, ωραία, εσύ είσαι η εξαίρεση, ωραία, εσύ δεν είσαι Έλληνας. Ωραία, δηλαδή όσοι έχουν 50% DNA εκτός από το βούλγαρο. Οκ. Εντάξει. Δεκτό. Ναι. Οπότε εσύ δεν είσαι Έλληνας με τον ορισμό που έδωσα. Ναι, δεν είμαι. Wake up. Joe Biden, wake up. Joe Biden, wake up. 9/11. Ναι. Οπότε, άμα δεν είναι ο ένας από τους δύο γονείς Έλληνες και είσαι 100% και έχεις λιγότερο από 50% ελληνικό DNA ή έχεις απλά ελληνική καταγωγή. Ωραία, δεν είσαι Έλληνας. Μπορεί να μιλάς ελληνικά, μπορείς να ζεις στην Ελλάδα. Έλληνας δεν είσαι, γιατί υπερισχύουν άλλες εθνότητες σε σένα. Πάρα πολύ απλά. Ναι, όχι. Απλώς για να είσαι Έλληνας, πραγματικότητα είναι πρέπει να έστω ρε φίλε να έχεις 50% ελληνικού DNA και να μιλάς ελληνικά. Ξέρεις ελληνικά. Ναι. Δηλαδή όλοι αυτοί οι Greek Americans ή Greek Australians που δεν ξέρουν ελληνικά. Μ' αρέσει που στους συγκεκριμένους τους λες στα αγγλικά. Ναι, τους λέω γιατί δεν είναι Έλληνες. Δεν μπορώ να τους πω Έλληνες και Έλληνες Αυστραλούς. Ναι, οι Έλληνο-Αυστραλοί και οι Έλληνο-Αμερικάνοι είναι κάποιοι, ναι. Μετά έχεις τους άλλους που λένε έχω ο προπροπάπους μου ήταν Έλληνας. Είμαι Έλληνας. Είναι Αμερικάνοι, ναι. Για τον πολύ απλό λόγο ότι οι Αμερικάνοι και οι Αυστραλοί δεν έχουν κανένα, δεν μπορούν να κατανοήσουν καθόλου την έννοια του έθνους. Επειδή είναι τεχνητό έθνος, είναι ψεύτικο έθνος, δημιουργημένο. Δεν ξέρουν τι εστί έθνος. Ωραία. Στην Ευρώπη, ωραία, γιατί τυπικά τη μόνη εθνική διαφορά που έχουν, που δεν είναι εθνική, είναι φυλετική, είναι άμα είσαι άσπρος, μαύρος κτλ. Ωραία, τυπικά μας βλέπουν σαν, λογικά, μας βλέπουν οι Αμερικάνοι σαν να ξέρεις τι, είναι ένα έθνος όλη η Ευρώπη, γιατί είναι όλοι λευκοί. Δεν μπορούν να καταλάβουν ότι εγώ που είμαι Έλληνας δεν έχω καμία απολύτως σχέση με τον Γερμανό ή τον Νορβηγό ή τον Άγγλο ή τον Γάλλο.
Έτσι δεν είναι όλοι. Να πούνε πολλοί Αμερικάνοι, επειδή δεν είναι Αμερικάνοι, δηλαδή είναι πρόσφυγες Ναι. από όλα Ή τα μέρη του κατάγονται κόσμου. από. Ναι. Ναι. Άμα τους πεις ότι είσαι Έλληνας και είναι και λίγο επίσης liberals, θα σου πούν wow. Γιατί για κάποιο λόγο τους αρέσει να είσαι διαφορετικός. Θα πούνε ωραία, αυτό δεν μπορώ να το βρίσω. Δηλαδή, Ναι. κάπως έτσι ας το πούμε. Ενώ Αλλά τους μετά, Republicans μετά, είναι κάπως σε φάση στα αρχίδια μου. ναι, αλλά μετά εν τω μεταξύ, άμα τους πεις τίποτα, άμα πούνε κάτι για τη σκλαβιά και πεις, φίλε, μπορώ να μιλάω για τη σκλαβιά, γιατί οι Έλληνες ήταν σκλάβοι. Θα με κοιτάνε, μα είσαι λευκός. Ναι, και λέει κάνει τόσο χαζό. Ναι. Εγώ πιστεύω ότι Έτσι. η Και μοντέρνα εσύ ήσουν ελληνική σκλάβος. ιστορία Εσύ είναι είσαι πιο ακόμα σκλάβος. τραγική. Ναι. Η ελληνική μοντέρνα ιστορία είναι πιο τραγική από την Afro-American μοντέρνα ιστορία. Απλώς δεν το λέμε αυτό επειδή 10 εκατομμύρια άτομα είναι. Οι Άφρικαν είναι τραγικοί, γιατί απλά να σε βάζει, θέλετε κόσμο, ελάτε, σας έχω τον κόσμο. Οι African American όμως, οι μαύροι της Αφρικής, δηλαδή ακόμα και απελευθερώθηκαν λόγω των λευκών. Αμπραχάμ Λίνκολν. Δηλαδή, τώρα πια πάντως. Δεν έχω ακούσει όταν ήταν σκλάβοι, κάποιο κίνημα ή κάποια εξέγερση η οποία έγινε ή συνέχιζαν να κάνουν εξεγέρσεις. Οι Έλληνες που ήταν πάνω κάτω, ωραία, από τότε που πήγαν οι μαύροι, ας πούμε, που τους έστειλαν οι λευκοί τους μαύρους στην Αφρική, μέχρι όταν πήραν την ανεξαρτησία τους, όταν απελευθερώθηκαν, είναι περίπου ίδιο διάστημα με όταν ήρθαν οι Οθωμανοί και μας κατέκτησαν και μετά απελευθερωθήκαμε. Είναι περίπου τόσα χρόνια. Οι Έλληνες πάντα έκαναν εξεγέρσεις. Οι Αφρικάνοι, οι μαύροι, δεν έχω ακούσει κάτι για τους μαύρους της Αμερικής. Ναι. Δηλαδή, ξέρεις, τουλάχιστον υπάρχει τώρα ένα κάπως μοντέρνα λογική από κάποιους Afro-Americans, δηλαδή μαύρους, που τώρα πια δεν είναι Αφρο, είναι απλά Αμέρικα. Ναι, πλέον. Είναι πιο πολύ μαύροι που ψήφισαν το Τραμπ. Ναι. Οι μαύροι που ψήφισαν το Τραμπ δεν λένε ότι είναι Αφρο-Αμέρικα, δεν είναι απλώς Αμέρικα. Γιατί δεν ξέρουν κάτι από τα Αφρική. Επίσης, για τον πολύ απλό λόγο ότι οι Αμερικάνοι είναι τεχνητό έθνος. Που σημαίνει ότι άμα υπηρετείς τις αξίες και τη σημαία κτλ., είσαι Αμερικάνος. Όλοι οι μαύροι της Αμερικής είναι Αμερικάνοι. Όλοι οι λευκοί της Αμερικής είναι Αμερικάνοι. Όλοι οι Ινδοί της Αμερικής είναι Αμερικάνοι. Γιατί πολύ απλά έχουν την ίδια κουλτούρα, γιατί δεν είναι κανονικό, πραγματικό έθνος που να έχουν εθνικά χαρακτηριστικά. Γι' αυτό. Ναι, επίσης πόσο cringe αυτό με τους Ινδούς που λένε ότι αυτή τη στιγμή οι Αμερικάνοι ζουν σε stolen land. Με τους Ινδιάνους. Ναι, δηλαδή οι Αμερικάνοι, οι παιδιά, είναι οι μόνοι άνθρωποι που έχουν κλέψει. Ναι. Σίγουρα κανένας Ινδιάνος ή Native American δεν είχε σκλάβους ή δεν κάνανε πόλεμο. Ναι, αυτό. Όχι, δεν είναι αυτό απλά. Εγώ λέω συνολικά στον κόσμο. Ναι, είναι. Ρωτάω. Οι Αμερικάνοι το έκαναν, όχι μια ευρωπαϊκή χώρα. Ξέρω εγώ, και άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Οι Αμερικάνοι. Κοίτα, βασικά. Αρχικά οι Ευρωπαίοι, αλλά όταν πήραν ανεξαρτησία. Οι Ευρωπαίοι όπως κάνανε σε όλο τον κόσμο. Οι Ευρωπαίοι το άρχισαν, οι Αμερικάνοι το αποτελείωσαν. Οι Αμερικάνοι τους τελείωσαν. Πήγανε παντού στη Βόρεια Αμερική. Και οι Ευρωπαίοι έχουν κατακτήσει όλη τη Βόρεια Αμερική. Ναι, πολύ απλά είπαν, ξέρεις τι, αυτό είναι free real estate, γιατί δεν υπάρχουν κάποιο κράτος. Απλά είναι ο κόσμος που μένει και λέει ωραία, πάμε. Το πήραμε. Wow. Κοίτα, τι έγινε. Οι Ισπανοί γενοκτόνησαν τους Μάγιανς, ας πούμε, δηλαδή όλους τους Μεξικάνους, τις μεξικάνικες φυλές. Ναι. Οι Άγγλοι λίγο σχόλησαν τους Ινδούς. Όχι τους Μάγια. Οι Μάγια νομίζω δεν είναι, όταν πήγανε, νομίζω οι Ίνκας ήταν εκεί. Ναι, κάτι τέτοιο ήταν τέλος πάντων. Ίδιο πράγμα δηλαδή. Ή παίζει να τον μπερδεύω, δεν θυμάμαι τώρα.
Και οι Γάλλοι λίγο τους τέτοιους. Και οι Πορτοκαλοί τους Ινδούς. Αλλά κοίτα, όπου και να πήγαινες. Υπήρχε γεροκτονία τότε. Ναι. Ειδικά. Επίσης, 1400. ναι, αυτό μην ξεχνάμε. Δεν ήταν πέρσι, πρόπερσι, ήταν το 1400 που ήτανε που ό,τι κάνανε οι Ευρωπαίοι στους υπόλοιπους, κάνανε οι Ευρωπαίοι στους Ευρωπαίους. Ναι, δηλαδή δεν είναι ότι άλλαξαν τις συνθήκες. Δεν είναι, αυτός εδώ είναι λίγο μελαχαρινός από μένα. Κάτσε να τον συμπεριφερθώ διαφορετικά. Όχι, ό,τι κάνανε οι Ισπανοί στους Γάλλους ή στους Ιταλούς, δεν ξέρω και εγώ τι κατακάνουν. Κάνανε. Δεν ήταν μόνοι. Ναι. Γενικότερα στην Ευρώπη, γενικότερα, ένα χαρακτηριστικό της Ευρώπης είναι ότι πάντα έχει πόλεμο το ένα ευρωπαϊκό κράτος με το άλλο ευρωπαϊκό κράτος. Και πάντα γίνονται τέτοιο. Τα πάντα, τα πάνδυνα. Χειρότερα τότε. Φάση στην Ευρώπη. Να ήταν μη ειρωνικά χειρότερα οι συνθήκες. Ήταν. Φαντάσου, αλλά μαύρη, πώς το είπα, Black Plague, μάλλον. Ναι, η πανόλη, βουβονική πανόλη που ξέσπασε στην Ευρώπη. Ναι, γενικότερα ναι, αυτό που δεν το είχαν οι Αμερικάνοι. Ωραία. Εγώ Ξέρετε πάντως τι είναι το αστείο. Πριν φύγεις, άκου αυτό έστω. Ναι, αν είναι να το κλείσουμε. Η Ευρώπη τότε. Ναι, άμα είναι το κλείσουμε. Η Ευρώπη τότε ήταν η πιο βρώμικη ήπειρος. Τότε, τα 1300-1400 ήταν η πιο βρώμικη ήπειρος. Ναι. Και αυτό δείχνει το πόσο τραγική είναι. Ενώ η Ευρώπη πάντα ήταν γεμάτη και βρώμικη. Βρώμικη με τα χρόνια εκείνα, τέλος πάντων, 1400. Έχει καταντήσει να είναι πιο καθαρή από την Ασία, που η Ασία. Ναι, ήτανε. Ναι, που η Ασία ακόμα και τώρα η καθαρότητα παίζει ρόλο στην κουλτούρα, ας πούμε, της Ασίας. Ας πούμε στην Ιαπωνία, άμα δεις στα σπίτια, όταν μπεις, έχουν εκείνο και το υπερυψωμένο το σκαλάκι μες στο σπίτι, για τον πάρα πολύ απλό λόγο τα παπούτσια που φοράς, που είναι έξω και είναι στη βρωμιά έξω, να μην μπουν μες στο σπίτι. Ναι, μα είναι. Εντάξει, κάποιοι Ασιάτες είναι όντως πιο καθαροί από Ευρωπαίους. Οι Ιάπωνες θεωρώ πως είναι καθαρός λαός. Ναι. Συνολικά, σαν άμα δεις τις πόλεις, δεν βγεις στους δρόμους, είναι πιο καθαροί από πρωτεύουσες Ευρώπης. Ναι, εντάξει. Πλέον οι πρωτεύουσες Ευρώπης. Γιατί λίγο γέμισαν από κατά εκεί. Ναι, κάπως έτσι. Γεμίσαν από τι. Αν πας Ταϊλάνδη, αν πας Ινδία, αν πας Μπαγκλαντές, αν πας Πακιστάν, Αφγανιστάν, μπύρι. Βρωμάνε. Ζέχουν. Ο τίτλος επεισοδίου πρέπει να είναι βρωμιά και πλήσιμο. Να δω το τίτλο. Αλλά αν είναι, Ναι. λοιπόν. Αυτά για σήμερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τους. Ναι, ευχαριστούμε πάρα πολύ τους θεατές μας. Βασικά, γεια σου να πες το σεν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Like, subscribe. Ναι, like, subscribe και το κουδούνι. Πατήστε το κουδούνι. Μην το πατήσεις το κουδούνι. Πάτα το κουδούνι. Ναι. Μην το πατήσεις. Πάτα το καμπανάκι. Οπότε, ναι, τώρα την επόμενη φορά, γεια σας. Πέρασε πολύ καιρός.